Καλησπέρα μαγκάκια μου. Φόρεσα την ωραία μου περούκα σήμερα χωρίς ζελέ και είπα να κάνω καμιά ωρίτσα γιατί μου έχετε στείλει πάρα πολλά μηνύματα περίπου στα 7-8 και απαιτείται live. Λοιπόν, καλησπέρα, χρόνια πολλά μαγκάκια μου. Θα κάνω λίγο διάλογο με εσάς και επιτέλους έφτιαξα τη γραμμή και θα μπορούμε να πάρετε και ένα τηλεφωνάκι, να ρίξετε κάνα δυο μπινελίκια γιατί το ξέρω ότι θα ρίξετε, για να σας μπλοκάρω και να συνεχίσει η μέρα ωραία. Καμιά ωρίτσα πάλι γιατί έχω κάνει τη νύχτα μέρα, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Χρόνια πολλά. Τι χάλια είναι αυτά, δεν ξέρω, δεν πειράζει, δεν θα στρώσουμε το κόκκινο χαλί. Λοιπόν, ξέρω για ποιο λόγο. Γεια σου Νίκο, η τρύπα στο τζάμι μεγάλωσε, ναι, έπεσε μία μαλάκο πάνω εκεί. Ήρθε μία-δυο μέτρα προσκεκλημένη, κάτσε σε μία γωνία και φεύγοντας, έπεσε στο τζάμι το σπασμένο. Από εκεί και πέρα, τι να πω. Πήγε και έσκασε με τη μούρη στο τζάμι το σπασμένο. Όλοι οι γιο τα 9 εδώ έρχονται. Το μαλλί μου σας αρέσει, αύριο πάω για κούρεμα. Κοιτάξτε, σαν το Μάγκη Δελαπόρτα είμαι. Δεν με πήρε κανένας τηλέφωνο. Όχι, δεν με πήρε κανένας τηλέφωνο για σας πω να ρωτιέστε. Το μαλλί στο πίκπα. Αύριο θα πάω εκεί πέρα, έχω κλείσει ραντεβού μαζί με το εμβόλιο δώρο ένα κούρεμα. Βάρδος είναι στο σπίτι του σήμερα. Αύριο θα ανοίξω live μαζί με Βάρδο. Πλέον ως guest star στο δικό του κανάλι. Ίσως είναι και καλύτερα έτσι. Θέλω να μου πείτε εντύπωση για δάσκαλο, εχθές που ήρθε ο δάσκαλος και στο τραγούδι και σαν εμφάνιση. Κάνα φρουτάκι, πού κολλάει αυτό. Πού κολλάει το φρουτάκι. Ναι, θα το ξανασπάσουνε λες, ε. Κάνα κουβά από ό,τι θα δείτε. Λίαν συντόμως. Παιδιά, εγώ έχω να πω κάτι. Δεν γίνεται όλοι οι κουβάδες του κόσμου να έχουν ένα συγκεκριμένο προορισμό. Αυτό δεν γίνεται. Πρέπει οι κουβάδες να πέφτουν σε πολλαπλά κεφάλια για να έχει ποικιλία. Γιατί άμα πέφτει συνέχεια σε ένα, ο οποίος είναι top content, εντάξει, παραδεχόμαστε αυτό, δεν μπορούμε, και θα παλιώσει το αστείο, και θα φρίξει, δεν θα μπορεί άλλο αυτός. Πει έλεος. Έχει κάποιο δίκιο. Εντάξει. Τρίσουν τα κόκαλα του Στέλιο όταν τραγουδάει. Τα πάντα ακούω, παιδιά. Ραπ, ροκ, ραπ, ελληνικά. Ό,τι έχει σχέση με το τέκνο, progressive. Ό,τι έχει σχέση με το τραγούδι το ακούμε. Εκτός από heavy metal. Μόνο αυτά δεν ακούω. Ήταν κάτι το διαφορετικό η παρουσία του δασκάλου και είχε πλάκα και χωρίς μαναφούκια. Ναι. Αν και έχει κάποιο μπιφ ο δάσκαλος με τον Μάνθο και άμα ερχόταν ο Μάνθος ίσως να υπήρχε κάποιο μπιφ, αλλά παιδιά δεν ήθελα να συγχυστεί ο δάσκαλος, γι' αυτό δεν ήρθε ο Μάνθος. Άλλωστε είχε και κάποια δουλειά εκείνη την ώρα.
Τώρα πολλοί μας συνδέσανε με ένα συγκεκριμένο γεγονός. Εγώ έχω να πω καμία σχέση δεν έχουμε με αυτό. Μπάσταρδε! Γελάς ρε μπάσταρδε κάνω την μπάνα σου! Ρε μου λέει τι γελάς ρε τόσο που γράσε διαλύσω ρε! Ρε μπάνα θα γιγαμώς ρε! Λέει ο Χαγί. Ο Χαγιάταν είναι Αλβανός. Δεν ξέρω φίλε, δεν είμαι ληξιαρχείο. Μπορείς να ακούσεις τον Ντίς όμως και να πάρεις μία άποψη. Λοιπόν παιδιά, ο δάσκαλος λίγο τον αγκάλιασα και έτρεμε ολόκληρος. Έτσι, έτσι πήγαινε. Έχει κάποιο θέμα υγείας και δεν ήθελα να τον κάνουμε. Μην αρχίζετε τις γραμμές από τώρα. Λοιπόν, θα ανοίξω τη γραμμή. Έχετε τρελαθεί με το τηλέφωνο του Βάρδου. Σταματήστε, θα την ανοίξω. Του BizNet, Λευτέρη, μιας και λες για Κούβα, ασχολείσαι καθόλου με το στοίχημα? Εννοείται ότι ασχολούμαι με το στοίχημα. Ο Βάρδος άμα είναι στις που, όχι δεν είναι στις που. Καμία ανομαλίτσα στη ζωή του μπορεί να την κάνει που και που, την ατασταλία του. Εντάξει, δεν ξέρω άμα αυτό που λέει ο Γκλέτσος, αλλά εντάξει, ότι είναι αρσενικούρα ο Βάρδος είναι. Παιδιά δεν θέλω να τον στεναχωρώ τον Βάρδο, και όχι για το stream, στα αρχίδια μου. Είναι γιατί τον εγουστάρω. Τι να κάνω με τον μπουστή, τον εγουστάρω. Δεν θέλω να τον πηγαίνω πατωμάτερμα, hateful. Εντάξει. Τώρα ο Μάνθος δεν έχει αρχή και τέλος. Ο Μάνθος αυτός είναι. Ο Μάνθος μπορεί να του πεις, Μάνθο, πάμε κάπου με 15 χαζούς και η αποστολή μας είναι να μην κάνουμε τίποτα για 2 ώρες, να τους κοιτάμε, να μην κάνουμε τίποτα και θα πάρεις στο τέλος 1.000.000 ευρώ. Σας το λέω, θα γαμίσει το 1.000.000 ευρώ. Ό,τι βρει θα τους ξεφτυλίσει, θα τους κουβαδιάσει, θα γελάσει, θα βάλει μαναφούκι, θα σπρώξει, θα κάνει, είναι τέτοιος. Τι να κάνουμε, το ξέρουμε. Λευτέρη, τελικά αυτό που λένε για τη μήνυση, ποια μήνυση ρε φίλε? Για ποια μήνυση λες? Όποιος είπε ότι το έκανες εσύ, απλά βάζει λόγια. Πολλά θα πούνε παιδιά, ασχοληθώ εγώ με το τι θα πει ο κάθε μαλάκας, εντάξει. Εγώ κοιτάω την πάρτι μου. Κάναμε ωράκι, δεν θα φέρεις να χαζέψουμε. Εντάξει, θα έρθουνε ρε παιδιά. Εντάξει, ένα μήνα κανάλι είμαστε, ηρεμήστε. Ένα μήνα κανάλι και σας έχουμε φέρει 2 ωραιότατες παρουσίες. Την Νικόλα τον Μπάτσελορ και την Ιούσεφ. Ωραίες γυναίκες αντικειμενικά. Και η καημένη Ιούσεφ πήγε να φάει και τον κουβά από τον Μάνθο. Από ένα χιλιοστό ήθελε να την καπελώσει. Ήρθε η Νικόλ, της έβγαλε χέρι πάλι ο Μάνθος. Κάτι της έλεγε. Ξενέρωσε. Πώς να φέρουμε κοπέλες? Φέρνουμε τη μία, της λέει δεν κάνεις για τίποτα. Φέρνουμε την άλλη, τρώει κουβάδες. Ποια να φέρουμε? Τη λέει την Γκάγκα να της φέρω, θα της πάρει τις μπριζόλες από το κεφάλι. Δεν κάνει. Φανταστείτε να σας πω κάτι. Με το Μάνθο, πιτσιρικάδες, πηγαίναμε σε μία κατασκήνωση του κατηχητικού. Μόνο και μόνο επειδή είχε αθλήματα. Είχε τα πάντα. Είχε 5 άθλο, 7 άθλο, βόλεϊ, μπάσκετ, ποδόσφαιρο, το ένα το άλλο. Και ήταν με παπάδες αυτή η κατασκήνωση. Λοιπόν, ήταν ένα μήνα. Παιδιά, ήταν σύρμα. Η κατασκήνωση ήταν σύρμα. Δεν μπορεί να καταλάβεις. Από φαγητό, από όλη μέρα έχεις να απασχοληθείς. Από πνευματική τέτοια με τους παπάδες. Ερχόσουν σε ένα ανώτερο πνευματικό. Μπορώ να σας πω ότι οι παπάδες και όλο αυτό το story της κατασκήνωσης. Παραπάνω από 3-4 μέρες δεν μας αντέχανε. Μας διώχνανε. Εγώ και ο Μάνθος ήμουνα σίγουρα και κάνα 2 άλλα ατομάκια. Ήμασταν σίγουροι ότι θα ήμασταν εκτός κατασκήνωσης
Το τετραήμερο ήταν άθλος να κάτσουμε 4 μέρες από ένα μήνα. Δεν γίνεται. Αυτό το δίκανο, να ξέρετε, έχει πολλά ένσημα στο θέμα Καραμούζας. Αυτό το δίκανο. Καλησπέρα, Λευτέρη. Δεν απαραίτητε οι κουβάδες για να βγει content. Ο συνδυασμός Βάρδου Μάνθου αρκεί. Αν προσταθούν και κάποιοι άλλοι σαν τον δάσκαλο, μπορεί να βγει σίγουρα. Σίγουρα μπορεί να προσθεθεί, αλλά ξέρεις τι γίνεται, ρε φίλε. Σίγουρα. Δηλαδή και άλλοι που κάνουν live stream δεν έχουν τέτοια ακραία content. Κουβάδες αρχίδια το ένα το άλλο. Εγώ δεν θέλω να γίνονται κάθε μέρα αυτά. Εκτός αφενός ότι θα σπάσω όλο το σπίτι, μου έχουν διαλύσει τα πάντα. Σήμερα τηγάνιζα και έπιανα το τηγάνι με πετσέτες. Εντάξει, γιατί ήταν κλειστά, δεν έχω προβλήμα να πάω να πάρω άλλο. Και το έπιανα με πετσέτες. Λέω, τι φταίω εγώ, ρε πούστη. Τι φταίω εγώ, ρε πούστη, να τραβάω. Λοιπόν, άσε που θα. Εδώ θα κλειδωθούν όλες οι πόρτες στο σπίτι. Ούτε δεν θα έχει κυνήγι ανθρώπου κυνηγητό εδώ πέρα, μαστινομίες. Εντάξει. Θα κλειδωθούν όλοι εδώ πέρα, θα κλειδωθούν τα πάντα εδώ μέσα στο σπίτι. Δεν θα μπορούν να κάνουν τίποτα. Λοιπόν, δεν χρειάζονται κουβάδες και αρχίδια και το ένα και το άλλο. Αυτό που θα γίνει είναι μακάρι να είχαμε ένα δάσκαλο, ξέρω εγώ, εδώ πέρα, να μην ήταν Γιαννιτσά. Και μακάρι... Ο δάσκαλος κάνει για content, να τον είχαμε συνέχεια, μαζί με Βάρδο θα ήταν φανταστικό δίδυμο, αλλά εντάξει, ο άνθρωπος είναι εκεί. Θα δούμε στην πορεία. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Σαν Γάλλος Φακίρης είναι το μαλλί. Μαλά καλύτερα περούκα Xavier από τους X-Men. Θα τα κόψει και θα βάλω να τα κολλήσει εδώ με κόλλης, μαλάκα. Γιουλ Μπρίνερ. Καλησπέρα, Τζόρτζ. Λίτρα, κάτσε καλά γιατί θα σας αρχίσω στην Καραμούζα, μαλάκα καραφλοδαίμονα. Τζόρτζεβιτς και δεν ξέρεις από πού να φύγεις. Καραγκιόζη. Λοιπόν. Όπως σας είπα, μας χρεώσανε πάρα πολύ με το σκηνικό που έγινε αυτό. Εμείς live stream κάναμε, που δεν μία σχέση έχουμε με κανένα σκηνικό τέτοιο. Και ούτε βάλαμε κάποιον να το κάνει όπως πάρα πολύ ισχυρίζονται. Ο δάσκαλος είναι full χαμηλών τόνων. Είναι χαμηλό. Εχθές ήταν, παιδιά, στο τελευταίο ήταν στεναχωρεμένος. Εχθές ήταν στεναχωρεμένος πάρα πολύ και είχε τσακωθεί με τη γυναίκα του. Και επειδή τσακώθηκε με τη γυναίκα του, δεν μπορούσε με τίποτα να του φτιάξουμε την ψυχολογία. Ήπιε κανένα δυο μπυρίτσες, δεν συνερχόταν ο άνθρωπος. Είχε κάτι σε μια γωνία, έτρεμε σαν το ψάρι. Εντάξει. Προχτές, βέβαια, τραγούδισε τα τραγουδάκια του. Δεν ξέρω τι γνώμη έχετε για δάσκαλο. Λοιπόν, θα με κάνετε να σας μπλοκάρω. Θα με κάνετε να σας μπλοκάρω, ακόμα δεν άρχισα. Πρέπει να γίνει και επιστροφή, καταστροφή εθνικού στάρ. Παιδιά, ακούστε λίγο. Με τον εθνικό στάρ. Εθνικό στάρ... Εντάξει, είναι καλός, είναι πολύ καλός για κοντέρ και το ξέρουμε και πάρα πολύ. Μπορώ να πω κάτι όμως, ότι ο εθνικό στάρ δεν έχει αυτή την πέραση που έχει ο Βάρδος αυτή την εποχή. Καλός ή κακός, βέβαια στην νεολαία, γιατί οι πιο μεγάλοι 40χρονοι, ξέρω εγώ και τέτοια,
ξέρουν πιο πολύ εθνικό στάρ. Όμως και ο εθνικό στάρ είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο για το θέμα τρας. Τους ανατινάξανε καλά, ναι, το είδα το βίντεο. Λευτέρη τον Κολοτούμπα φέρει από την εκπομπή Καμπούρη. Αυτόν τον άνθρωπο τον Κολοτούμπα, μακάρι να μπορούσα να τον ευρώ να τον εφέρω μαντακιά μου. Είναι μια κατηγορία μόνος του, αυτός με τις κολοτούμπες, με το έτσι, με το αλλιώς. Γαμάει ο Κολοτούμπας. Ειδικά άμα δείτε τις εκπομπές, αυτό που έκανε με την Τούβλη, που έκανε τον Καραμαλή και μόλις του έλεγε, δεν κάνεις για τίποτα, του λέει. Άντε για να σκουπίσεις στο στούντιο είσαι. Δες το αυτό. Παίρνει τη σκούμπα και αρχίζει και σκουπίζει όλο το στούντιο και κάνει κολοτούμπες. Γιατί να μην το φέρουμε εδώ το επόμενο φτιάξει τα τζάμια τουλάχιστον να μας τα φτιάξει. Υπάρχουν και άλλοι στην Νίκαια και σε άλλες περιοχές που έχουν το ψήνιο της δημοσιότητας. Κλείσε τις πόρτες και οροθέτησε το πάτωμα γραμμές για να μην ξεφεύγουν από το πλάνο ποτέ. Πρέπει να κλειδωθούν οι πόρτες, αδερφέ. Να κλειδωθούν μέσα στα εδώ και να κλειδωθούν εδώ, γιατί το έχουν κάνει το σπίτι μου Στίβο Μάχης. Το έχουν κάνει. Μόνο κανένας ο ΙΚΑΣ δεν είναι με τα κράνη που έχουν τα νούμερα στην διαβολοβδομάδα. Μόνο αυτό λείπει. Το μαλλί, παιδιά, είναι στυλ περόκε. Στυλ περόκε είναι το μαλλί. Αύριο θα πάμε για κούρεμα. Από το θέατρο το περόκε ήρθα, ρε, κατευθείαν. Λευτέρη, φέρε κανένα βελί να κάνει παιχνίδι ο Βάρδος. Καλή ιδέα. Γιατί πρέπει να φέρω βελί. Μήπως να φέρω την Μπέτη. Σάκη Ζουβά του Πειραιά δεν έρχεται με τίποτα. Ο άνθρωπος, εκτός ότι έχει κάνει μια κοιλιά σε τον μπάγκαλο, δεν θυμίζει τίποτα ο Ζουβά του Πειραιά. Είναι και άστεγος, παιδιά. Είναι μια κινητή χολέρα. Άμα τον έχετε δει, κυκλοφοράει μες στην πίχλα. Δεν κάνει για τίποτα. Ήταν να φέρω τον κολλημένο. Τι σειρά ήμουνα. Ήμουνα 69 στο στρατό, φίλε. Μεγάλο το σπάσιμο, ναι. Χρωστάμε ένα γιαούρτωμα στο Βάρδο. Το φάγε το γιαούρτωμα ο Βάρδος. Νικόλα από την Κο, το φάγε. Στο σπίτι του αρχηγού εκείνη την ημέρα. Και το φάγε με μία σως λιγμένη. Μία σως λιγμένη που βρώμαχε μόνο που την άνοιξε. Κάνα πεντάμινο είχε λήξει. Είχε πιάσει μέσα ένα σκουλαμέντρα. Και την έφαγε στη μούρη όλη και να κάνει εμετό. Το μαλλί είναι Beatles, ναι. Imagine all the people. Χρωστάω να μάθω, ε. Περίμενε. Πού το χρωστάω, ρε μαγκά. Πού το χρωστάω. Όταν τον έφερα, σε 4 meeting, 5 meeting, τον άνθρωπο τον ισοπαίδωσε. Δεν σας χρωστάω τίποτα, παιδιά. Σε ένα μήνα τέτοιο κοντέρ βάρδου μάθου που έχετε φάει. Θα ήθελα πάρα πολύ σαν Λευτέρης. Πάρα πολύ θα ήθελα σαν Λευτέρης να μπορεί να συνταυτιστεί Μάνθος Βάρδος. Όμως, επειδή αυτό το έργο το έχω δει από την πλατεία που αράζαμε πριν τα live stream και δεν έχει ποτέ happy end, παιδιά, ήταν μια πλατεία φαντάσου γεμάτη Μάνθους και Βάρδος μόνος του. Αυτό σας λέω μόνο. Μια πλατεία φανταστείτε γεμάτη Μάνθους και Βάρδος μόνος του. Φανταστείτε τι παίρναγε αυτό το παιδί. Από εκεί τον αγάπησα εγώ. Και ποτέ μα ποτέ δεν του είχα πει κουβέντα, να ξέρετε. Δεν τον είχα. Εγώ στο τρόλ δεν τον είχα ποτέ. Αλλά δυστυχώς ο Μάνθος δεν μπορεί να ηρεμήσει με τίποτα. Ο άνθρωπος έχει τον ασυγκράτητο μέσα του. Θα ήθελα εδώ να κάνουμε και όμορφο κοντέ να έχουμε. Μπουρδέλο θα γίνουν πάλι, το ξέρω. Κάποια στιγμή θα τον πει, θα του πει κάτι και θα αρχίσουν τις μανούρες. Όχι τίποτα άλλο, την πληρώνω εγώ μετά. Θα ανοίξω τώρα σε λίγο γραμμές να μου κάνετε τις ερωτήσεις
που μου έχετε ζαλίσει τα αρχίδια στο Instagram σχετικά με τα πάντα. Σας απαντάω που και που εδώ στα σχόλια, αλλά θα ανοίξω και καμιά γραμμούλα. Ο Μάνθος σίγουρα είναι τον Κοντέ. Τώρα δεν ξέρω, θα βρούμε συμπορία, ακόμα τώρα ανοίξαμε και τους περιμένουμε. Θα βρούμε εμείς. Θα βρούμε παλικάρια τα οποία θα μπορούν. Τι λέει ο φίλος μας ο Θέμης, ο Βάρδος τον ανατίναξε από αντίπεινα για την απάθειά του που του πρόσφερε ο αρχηγός. Λοιπόν, σίγουρα εγώ φταίω, να τα βλέπετε. Σίγουρα εγώ φταίω για τον τζάμι του αρχηγού. Ωραία, καλά που το έγραψες φίλε. Ελπίζω ξέρεις τι θα πάθεις τώρα, ε. Δεν χρειάζεται να σου πω εγώ τι θα πάθεις. Είναι φως φανάρι το τι θα πάθεις. Μόλις δεν θα έχεις νέα από το κανάλι σε λίγο, θα ξέρεις ποιος θέει τουλάχιστον. Μισό λεπτό να σε βρω, γιατί είμαι και μόνος μου, τα κάνω όλα μόνος μου. Και να πάρεις τον μπούλο όπως σου αρμόζει. Γιατί ξέρω ποιο πουστάκι πουστράκεις εσύ και θα σου γαμίσω το μουνί της μάνας σου μόλις μάθω ποιος είσαι. Ξέρω ότι είσαι πουστράκι μάλλον, όχι ξέρω ποιο πουστράκι είσαι. Καταλαβες. Ο μόλις μάθω ποιος είσαι να ξέρεις θα φας και τα μπουκέτα σου. Δεν αντιγλιτώσεις, πουτάνας γε. Θα ανοίξω τώρα σε λίγο γραμμές και ό,τι θέλετε θα μου πείτε. Μεσή αρχηγέ. Κάτσε να μπλοκάρω και από εδώ, γιατί δεν μπόρεσα να τον μπλοκάρω διαπαντός. Λευτέρη, φέρε την κοπέλα τον μπάτσελερ που έχεις πει με τη φίλη σου. Ποια φίλη μου? Ωραία, πάμε παρακάτω. Λευτέρη, ο Βάρδος βρωμάει σιγά, ο Σάκης Ρουβάς επίραξε. Καμία σχέση ο ένας με τ' άλλο, να ξέρεις. Μπροστά στη μυρωδιά του Σάκη Ρουβά του Πειραιά, μόνο έχω ματερία νολιοσίων. Λευτέρη, καλοκαίρι θα παίξει κανένα τουρ με Βάρδο και το team. Λοιπόν, μαγκάκια μου, αν μέχρι το καλοκαίρι ο Μάνθος έχει κάνει λίγο off σε θέμα Βάρδου, σίγουρα θα πάμε για μπάνιο, σίγουρα μη σου πω θα πάμε και διακοπές, θα το οργανώσω εγώ. Φανταστείτε τώρα στη θάλασσα μέσα να κολυμπάει Βάρδος Μάνθος και να προσπαθεί ο Μάνθος να τον πνίξει και να νευριάζει ο Μπησίας και να τον νευρίζει. Λευτέρη, γιατί όλοι λένε σένα για χτες? Ρώτησέ τους. Κουμαριανού για Βάρδο, γέρασε αυτή, παιδιά. Πετρετζίκης τι είναι, hater, δεν πειράζει. Όχι,
Αυτοί που λένε μαλακίες μόνο θα τρώνε το μπλοκάκι τους. Και θα βλέπουν το κανάλι με το κιάλι. Αυτοί που δεν λένε μαλακίες δεν έχουν τέτοιο να φάνε μπλοκ. Χαιρετίσματα από Γερμανία. Να σε καλά τα φιλιά μου. Ο δάσκαλος ήταν μια ανάσα ποιότητας. Ήταν όντως μια ανάσα ποιότητας ο δάσκαλος, μαγκές. Είχε φοβερό... Θα ήθελα να πω κάτι τώρα, αλλά άστο, γάμισε το. Θα ανοίξω γραμμές να μιλήσουν όσοι θέλουν να μιλήσουν και να μου κάνουν ερωτήσεις. Αυτές τις ερωτήσεις μου ζαλίσαν τα αρχίδια στο Instagram. Αυτό εννοώ, ρε φίλε. Τι να εννοήσω. Βρε στα αρχίδια μου και αν πέσω και αν δεν πέσω. Τι, τους μπανάρω. Έτσι γουστάρω και τους μπανάρω. Δεν θέλω, ρε φίλε. Έχω 200 άτες. Άμα κάνω 50 μπλοκ, θα έχω 150. Ορίστε. Τι, ζαχαρούλα θα σου κάνω. Ή μαθηματικά. Τουλάτο. Σιγά μη φέρω τον Τουλάτο. Τον θυμήθηκες, ρε, που είσαι τον Τουλάτο. Να φέρω μήπως και τον Μιλωνά και την Ελένα Παγουρά. Τα παιδιά της νύχτας. Πού το θυμήθηκες, ρε πούστη. Πάντως όποιος το έκανε αυτό δεν φοράει παντελόνια, θα έπρεπε να ντρέπεται. Ο δάσκαλος θα ξανάρθει. Παιδιά πήγε να τραγουδήσει και δεν έβγαζε τη φωνή του, δεν ξέρω κάτι. Πήγαινε σιγά σιγά. Το μπούσι τι είχε πάθει, ρε. Ποιες ερωτήσεις εσύ θες να σου λέμε σε όλα ναι. Αυτές τις ερωτήσεις θέλω. Θέλω να μου κάνετε ερωτήσεις για να μου λέτε ναι. Κάτσε να ανοίξουμε γραμμή και να γράψω τη γραμμή από κάτω. Αναλόγως τι μαλακίες θα πείτε, θα κρατήσω τις γραμμές ανοιχτό. Ακόμα δεν τις έβαλα, πήρατε τηλέφωνο. Αυτό είναι πολύ κακό. Όχι, θα λιποθυμούσε. Έχει πρόβλημα με την καρδιά, μαγκακιά. Νίκο Κο, άκου, όχι μόνο θα λιποθυμούσε, θα είχε πρόβλημα. Να ξέρετε, θα έχει κάποιο πρόβλημα. Μη ρεταριστεί κιόλας ο δάσκαλος. Πάντως είναι ψυχούλα και ο δάσκαλος, έτσι. Παιδιά είναι ψυχούλα. Λοιπόν, για να βάλω. Παιδιά, η γραμμή είναι το παλιό του Βάρδου, έτσι. Μη λέτε μαλακίες μόνο. Δεν έχω όρεξη για μαλακίες. Θα τρώτε μπλοκ. Αν θέλετε να πείτε κάτι με μυαλό, να το βάλετε λίγο να δουλέψει. Μαλάκα τι μάλιστα το Χίτλερ μου αυτό. Αύριο πάω για κούρεμα με το στυλ Μουσολίνι, έτσι όπως είμαι τώρα. Λοιπόν, αύριο πάω για κούρεμα Σοφία Μπέλα Χερ Expert. Να με κάνεις σαν ανάποδο γαμότο να τελειώνουμε. Όχι ότι τώρα δεν είμαι. Λοιπόν. Μισό λεπτό να βάλω το κινητάκι του ταλέπορου Βάρδου. Λοιπόν.
Θα σας εμφανίζω τα σχόλια. Θα αλλάξουν πολλά στο κανάλι άμα συνεχιστεί αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, πάρτε το τηλέφωνο, σας το κάνω πάσα και είμαι έτοιμος να απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Ποιο Insta έχει ο Βάρδος? Ένα με Real. Ένα με Real που... Solo 13, όχι, δεν ξέρω. Λοιπόν, το έβαλα το τηλέφωνο και θα το ξαναβάλω. Είναι 7 189 62 91. Μισό λεπτά για το σηκώσω. Α, δεν κάνει αντιγραφή. Ναι. Γεια σου φίλε. Τι κάνουμε? Καλά, μια χαρά. Η ερώτηση δικιά μου είναι ότι πρέπει, φίλε, να δέσει λίγο τα λουριά στο Βάρδο, έχει πάρει πολύ αέρα. Σε σχέση με τι? Και η ερώτηση είναι γιατί τον έχει τόσο λάσκα το Βάρδο. Τι να του κάνω ρε φίλε, για πες. Σαν τι να του κάνω δηλαδή? Εντάξει, πρέπει να σέβεται λίγο. Όχι να, δεν εννοώ με τα ηλική, αλλά να είναι λίγο πιο σημαντικός προς το stream, προς την ομάδα που έχετε φτιάξει. Ναι, λίγο πιο τόμπλος. Ναι, ο καθένας, άκου, όταν ο κάθε άνθρωπος έχει το δικό του χαρακτήρα, π.χ. άμα είσαι κολοτρυπίδας, εγώ δεν μπορώ να σου κάνω μαθήματα ηθικής, πάλι κολοτρυπίδας θα είσαι. Καταλαβαίνεις, ό,τι και να σου κάνω, π.χ. Ο Βάρδος, εντάξει, ναι. από μια μεριά τον καταλαβαίνω λίγο ρε φίλε, γιατί έχει φάει πάρα πολύ hate στη ζωή του και πόσο θα έχει την όρεξη να κάτσει να ασχοληθεί με το hate. Δηλαδή, εχθές είχε και γκομενάκια να ασχοληθεί και ήταν στο πέρα δόθε. Δηλαδή, άμα δεν έχει γκομενάκια, αυτό είναι το για τον Βάρδο. Τον εκουρδίσει αν δεν έχει γκομενάκια. Αν βάλει το κινητό πιο κοντά σου, δεν σε ακούω. Ναι. Λέω, τώρα μ' ακούς? Ναι, ναι. Λοιπόν, λέω, ο Βάρδος, άμα έχει γκομενάκια, δεν χαμπαριάζει. Την άλλη φορά που ήταν η Νικόλ και τι δεν του έκανε ο Μάνθος, δεν χαμπάριαζε ο Βάρδος. Δεν ευρίαζε. Εχθές είχε τα γκομενάκια εδώ πέρα και ήθελε να το παίξει υπεράνω, δεν ευριάζω, είμαι cool και τέτοια. Ό,τι και να του έκανες, γι' αυτό δεν έδωσε, γι' αυτό απαξίωσε και δεν έδωσε βάση στα σχόλια, γιατί όλα τα σχόλια είναι hate, εντάξει. Τώρα από εκεί και πέρα θα φτιάξεις την πορεία, δεν μπορούμε να έχουμε απέτηση, άνθρωπος είναι. Κοίτα, κόσμος γουστάρει πάντως, βάλτε γουστάρουν πολύ ρε φίλε. Το ξέρω ρε φίλε. Έχει φίλε, τώρα κάπως πρέπει να το μαγειρέψει, να έχει το Βάρδος, να σκάει το Μάνθος, να γίνει έτσι το Ταβαντούρι, το ωραίο που μου πάρουν. Εγώ, έτσι θα ανέβει το κανάλι. Εγώ θα σου πω κάτι. Εγώ θα, πάει πολύ μπροστά. Έχεις δίκιο σε αυτό και εγώ θα σου πω κάτι. Εγώ τα έχουν βρει ήδη. Η επόμενη εμφάνιση θα είναι Βάρδος Μάνθος. Αλλά ελάτε στη θέση τη δικιά μου που ο Μάνθος έχει τον ασυγκράτητο. Δεν μπορεί ο Πούσης να κάνει ένα έρεμο live. Πες του μια-δυο μαλακίες. Μην το παραγαμίσεις. Θέλω να πάει και αυτά τα προβλήματά του. Λογικό είναι. Ναι. Εντάξει φίλε μου, ευχαριστώ. Έγινε, να είσαι καλά. Εντάξει, καλή συνέχεια, καλό βράδυ. Χαρά, καλό βράδυ. Ναι, δεν μπορούμε να τον αλλάξουμε. Σίγουρα δεν μπορούμε να τον αλλάξουμε. Αυγολέμονος, μάλλον και αυτό, Mr. Μπούτια που ζητάτε αυγολέμονο, είναι 150 χρονών ο καθένας. Πού να τον εφέρουμε, έχετε τρελαθεί? Από πού να τους φέρουμε, από το κρεβάτι της ΜΕΘ? Φέρτε τον ένα, φέρτε τον άλλο. Ένα μήνα κανάλι είμαστε ρε πούστης, δεν σας κάνω παπάδες. Στην Ανίτα θέλετε να με δείτε? Εγώ τον εβάζω. Μαλακίες λες φίλε. Εγώ τον εφέρνω εδώ πέρα να κάνουμε content και αυτός το παρατραβάει. Εγώ τον εβάζω. Σ' όλο λες μαλακίες. Σίγουρα γουστάρω να το τσιγκλάω. Αλλά όχι να το παρατραβάω. Δηλαδή τώρα... όχι ανθρώπου κυνηγητά μέσω σπίτι.
Τώρα είναι... μην μπαίνετε με απόκρυψη, δεν θα το σηκώνω, σας το ξαναλέω. Μην μπαίνετε με απόκρυψη. Όποιος ξέρει, είναι στα Βάρδο Αστήλη, γιατί έχω 50 προφίλ. Αυτό είναι. Ο Βάρδος ξέρετε τι κάνει. Κάνει συνέχεια προφίλ του, τα κάνουν άλλοι, τα παρατάει. Κάνει καινούργια κανάλια, τους αφήνει. Λέει δεν θα κάνω stream. Όποιος τον ευρύ, προσπαθεί να του κάνει κάτι. Τον ταλέπορο. Μην μπαίνετε με απόκρυψη, δεν θα απαντηθεί καμία μα καμία απόκρυψη, σας το λέω. Μην είστε βλάκες τώρα. Εντάξει. Απόκρυψη για απόκρυψη. Δεν θα απαντήσουμε σε απόκρυψη. Πούλο, πούλο, απόκρυψη δεν απαντάω. Θα παίρνετε με τηλέφωνο κανονικό, μαλάκες. Κάτσε να το ξαναβάλω μία. Τελευταία φορά. Γιατί βαριέμαι κιόλας. Πάμε. Απόκρυψη. Πούλο πάλι. Δεν θα παίρνετε με απόκρυψη. Πού στη δες. Φοβάστε. Ή παίρνετε να πείτε τη μαλακία σας. Όχι φίλε, έχεις άδικο. Άμα δεν γουστάρει να μην δω το νούμερό του, να μην πάρει. Εγώ βγαίνω με το πρόσωπό μου. Θα βγαίνετε κι εσείς. Ούτως ώστε άμα πείτε μαλακία, να ξέρω πού θα βρω αυτόν τον αριθμό. Άμα το χοντρίνετε. Πούλο η απόκρυψη, πούλο. Βάρδος Μάνθος είσαι ο ρίγκ. Σίγουρα είσαι ο ρίγκ. Γνώμη για πατώνεται. Η παιδιά το πατώνεται, το έχει κάνει με τον Αρσέν. Τα τραγούδια είναι λίγο περίεργα. Εγώ τώρα, εσύ μου λες γνώμη για πατώνεται. Εγώ μπορώ να σου πω γνώμη για Ντις. Που το Ντις είναι πολύ με πιο έξυπνους στίχους. Πολύ πιο έξυπνους στίχους. Αλλά, πουλο η απόκρυψη, αλλά το πατώνεται δεν ξέρω γιατί, είναι πιο, δηλαδή γελάς πιο πολύ, είναι πιο αυθόρμητο, γελάς πιο, δεν έχει τίποτα το πατώνεται, δεν έχει τίποτα, ούτε στίχους, ούτε τίποτα, αλλά μ' αρέσει εμένα, και ας βγει για μπάλου. Πού να ξέρουν από Μάνθο, ε, έλατε. Το Ντις είναι το πια Βάρδο. Λοιπόν, θέλετε να το σηκώσω μια φορά με απόκριση, θα δείτε, θα βρίσουμε. Θέλετε. Πείτε ναι ή όχι. Αυτό το stream, να ξέρετε, είναι σαν τα παρατράγουδα. Σαν τα τηλεφτιάρι, τέτοια φάση είναι. Δεν θα το σηκώσω με απόκριση, όσο και να θέλω. Λευτέρη είσαι χρυσαυγή της Έλληνας εθνικιστής. Αυτό είναι ο πώς το λένε, ο φίλος μας ο Γεράσιμος, όχι εγώ. Μη μας μπερδεύετε μαγκές. Πάρτε τηλέφωνο πάλι και παίχτε μόνο με χωρίς απόκρυψη. Τον Τάσο να φέρω τον αδελφό του Μάνθου. Καλά μα τον εφέρω αυτό να. Να σηκώσω και να αρχίσω εγώ να βρίζω. Ε, θέλετε, μπούστιδες, δεν μπορείτε. Είστε αιμοδίψη το κοινό. Moderators να μην να αφήνουν τα σχόλια γιατί θα φάνε πουλο οι moderators. Θα με αναγκάσετε στο τέλος να το κάνω μόνο το κανάλι. Τελείως. Μπορείτε να μου πείτε γιατί με το Βάρδο παίρνετε με το τηλέφωνό σας και σε μένα βάζετε μόνο απόκρυψη. Λευτέρη, παλιά έπαιζες κάποια πολεμική τέχνη.
Ναι, έπαιζα, φίλε. Και αγωνιστικά. Λοιπόν, Λευτέρη, ακούς καθόλου ροκ μουσική? Ναι, ακούω, πώς δεν ακούω. Χαμάει. Έχεις σκεφτεί ποτέ να ανοίξεις OnlyFans? Ρε πούστη, δες όλο με απόκρυψη. Δεν θα το σηκώσω, ρε πούστη, με απόκρυψη, όσο και να επιμένεις. Εκεί. Τάσος Μάνθο με Μπαρδοτάκι. Παιδιά, και ο αδελφός του Μάνθου είναι... και αυτός είναι γάματα. Τάσος Αλγετζή και Μάνθο. Ωραίο content αυτό. Σιγά μην έρθει ο Τάσος Αλγετζής. Ρε πούστη, έχετε πάρει μέχρι τώρα 10 τηλέφωνα και τα 10 είναι με απόκρυψη. Λοιπόν, δεν μ' άρεσε να βλέπω έτσι το κεφάλι μου. Περιμένετε, έρχομαι. Περιμένετε, γιατί είμαι με τον μποξεράκι. Μου νόπανα. Δεν θα σηκωθώ, γιατί είμαι με τον μποξεράκι. Με την αφίεση ρακοσυλέκτη. Όχι ρε πούστη, τον αδίκησα, με πήρε. Όχι, πάλι με περιορισμό. Πάλι με περιορισμό. Έφυγαν κλανιές. Ναι, δεν το έχω ακόμα, παιδιά, θα το βρω με τα live. Θα το βρω, δεν το έχω ακόμα. Πόσες νίκες, πόσες ιτές? Πιο πολλές νίκες. Έχω καμιά δεκαριά ιτές. Καμιά δεκαριά, 11-12 πρέπει να έχω ιτές. Να ξαναπώ το τηλέφωνο αφού το έγραψα, ρε μαγκαγιά μου. Να αφήσω το μαλλί, ε. Θέλετε να γελάσετε, ρε πούστιδες? Δεν έχετε γαμηθεί? Να το σηκώσω με απόκρυψη να δείτε ότι θα βρίσουμε. Σας το ξαναλέω. Discord, ε. Θα τα κάνουμε όλα, μάγκες μου. Λοιπόν, το σήκωσα με απόκρυψη, άντε. Ναι. Ναι. Θα μιλήσεις? Άντε για ρε πούστη. Θέλουμε Γιώσεφ με Γεράσιμο, παιδιά. Ο Γεράσιμος είναι πάρα πολύ μουνόδουλος. Με ζάλισε χτες. Προχτές. Θα φέρεις Καλλιόπη, θα φέρεις Γκόμενες, θα φέρεις έτσι. Παιδιά, ξέρετε ποια είναι η ανησυχία μου. Και θέλω να μου πείτε αν είναι και δικιά σας ανησυχία αυτή. Λοιπόν, θέλω να δω, επειδή με προβλημάτισε ένα hate Μάνθου με Γεράσιμο και ξαφνικά δεν ξέρω από εκεί που κάνανε πλάκα, ο Μάνθος την είδε με το Γεράσιμο. Και του είπε, θα σου ρε πού στη Χρυσαυγίτη, είμαι ο Μάρθος και θα σου φέρω το κουβά. Ο Γεράσιμος, ξέρετε τι μου είπε? Μου λέει, Λευτέρη, θα του δώσω μπουνιές. Μου λέει. Του λέω, δεν χρειάζεται να φτάσουμε σε τέτοιο σημείο. Και με προβληματίζει πολύ αν θα έρθει ο Γεράσιμος εδώ, αν θα παίξει ξύλο με Μάρθο. Γιατί κάποια στιγμή μπορεί ο Μάρθος να θελήσει να του καπακώσει κανένα κουβά ή κάτι άλλο. Δηλαδή, συγγνώμη, θα παίξουν ξύλο σπίτι μου να τα σπάσουν όλα? Είναι σωστό αυτό?
Αν τις έχουμε, έχουμε παίξει στον δρόμο, παιδιά, έχουμε παίξει πάρα πολλές φορές ξυλό και τις έχουμε μαζέψει και έχουμε δώσει. Ναι. Γεια σου. Μ' ακούς? Ναι, σ' ακούω. Εγώ ήθελα να δεις ακούω λίγο πιο δυνατά, αν μπορείς. Τι? Δεν σ' ακούω τόσο καλά, λέω. Ωραία, πες μου, σ' ακούω εγώ, τώρα μ' ακούς. Ναι, σ' ακούω τώρα. Ήθελα να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Κλάνεις καθόλου στα βρακάκια σου? Ναι, ξέρεις που κλάνω? Να σου πω που κλάνω. Τι? Στο μουνί της μάνας σου. Πού? Βλάκα, βλάκα! Τα βλέπετε τι κάνουν οι αποκρύψεις. Α, όχι, αυτός με πήρε από το τέτοιο. Αυτός με πήρε από τον αριθμό του. Κάτσε να τα αποθηκεύσω μουνί. Κάτσε να τα αποθηκεύσω μουνί. Να το δώσω σε 2-3 φιλαράκια μου. Με παίρνεις από σταθερό με μόνη απόκρυψη. Εγώ και εγώ τη φταίω, ρε φίλε. Να τη βγάλεις. Πάρε τηλέφωνο στην Κοσμοτέ. Ο Γεράσιμος είναι ο Καράμπελας, ρε παιδιά. Δείτε τα stream. Είναι ο Χρυσαυγίτης. Λοιπόν, θα σας βάλω μερικοί. Δεν τα έχετε παρακολουθήσει. Μπορεί να το είδατε, ξέρω εγώ, πρώτη-δεύτερη φορά. Θα σας βάλω ποιος είναι ο Γεράσιμος. Να δείτε Γεράσιμος Καράμπελας. Όχι άλλη απόκρυψη. Λοιπόν, αυτός είναι ο Γεράσιμος. Περιμένετε. Υπάρχουν πάρα πολλά τα δρόμενα. Πρώτον, να μιλήσω για θέματα ανεργίας, να μιλήσω για θέματα αλλοδαπού, στα οποία ούτε η ελληνική αστυνομία μπορεί να λάβει τα δρόμενα. Μπορούμε εμείς σαν νεαροί και σαν απλοί Έλληνες πολίτες να καθαρίσουμε αυτά που βλέπουμε και μόνο. Λοιπόν, αυτό το παλικάρι, δεν ξέρω τι θα γίνει, μπορεί να έχει μπιφ με Μάνθο. Ποιος είναι, ρε? Ποιος είναι, ρε? Είστε και χέστες. Λευτέρησε, ο δάσκαλος σε προπονήσει στο κύριο. Ναι, ο δάσκαλος, ρε. Τα εκβοντό κάνει ο δάσκαλος. Όχι, box. Γεια σου Γεράσιμε παλιαδερφή που έχεις ένα τόσο δά μικρό πουλί. Παιδιά, αυτά θα τα λέτε το Γεράσιμο στο τηλέφωνο όταν θα παίρνετε. Δεν μασάει. Το βλέπω. Το βλέπω πολύ τον μπιφ Μάνθου Γεράσιμου. Να έχουμε εδώ πέρα κλωσομπούνια. Και να κάνω εγώ το διαιτητή. Μπικάκι. Ναι. Yeah. Ναι. Πού μαλάκα, ρε, τόσο πολύ έχετε χεστεί. Έχετε να κάνετε... Δεν θέλω να σας πω εγώ τι θα πείτε. Περιμένω να ακούσω μερικές ερωτήσεις. Γι' αυτό άνοιξα γραμμές, καταλάβατε. Ναι. Έλα, μ' ακούς. Άντε γαμίσου, ρε, πουστή. Όχι, δεν σ' ακούω. Το τηλέφωνο, περιμένετε. Πάρτε το τηλέφωνο. Πάρτε το τηλέφωνο. Πάντως ο Γεράσιμος στο βίντεο μοιάζε πανκ. Θέλω να το ξανακάνει αυτό το κούρεμα. Ναι. Έλα, Θερή. Γεια σου, φίλε. Μ' ακούς, ακούγομαι. Σ' ακούγεσαι, ναι. Ωραία.
Τι γίνεται, εσύ πρέπει να δείξω λίγο αυτό με το stream. Εντάξει, μοναξιές. Δύο πράγματα ήθελα να σε ρωτήσω. Πρώτον, πότε να παιχτεί και αν θα ξαναπαιχτεί live Μάρθος με Βάρδο. Σίγουρα θα ξαναπαιχτεί, φίλε, και τα επόμενα live θα έχουν και Βάρδο και Μάρθο. Απλά προσπαθώ λίγο να κατευνάσω τη φάση. Λίγο να την κατευνάσω, να μην τα σπάσουν όλα εδώ πέρα πάλι και έχουμε τα ίδια. Εγώ βλέπω ότι τα έχουν βρει και να κάνουν επιτέλους ένα έρμο live όπως έκανα αυτά με... Παιδιά... Δεν σ' ακούω πολύ καλά. Σ' ακούω λίγο πολύ μακριά. Ήρεμα live λέω, ήρεμα live. Έχω κάνει μόνο όταν δεν είναι ο Μάρθος εδώ. Τώρα από εκεί και πέρα τι να πω. Τέλος πάντων, ναι, είστε ωραίοι, ό,τι και να κάνετε, αλλά ξέρεις, τώρα το ξέρεις και εσύ, λέει, έχει λίγο πιο πολύ suspense με Βάρδο και Μάρθο. Το σίγουρα το ξέρω, φίλε. Και εγώ σαν θεατής, Μάρθο Βάρδο. Αλλά δεν μπορεί ο Μάρθος να κάνει αυτά στο Βάρδο όλη την ώρα. Πρέπει να χαλαρώσει λίγο. Να σου κάνω. Είχες πει τότε μια επική ατάκα στο αρχηγό, όταν είχατε πάει, δεν θυμάμαι. Είχε πει τη λέξη για στον Βάρδο, είχε γυρίσει και είχε πει τον Γκρόβερ σου έχει γίνει. Τι είναι τον Γκρόβερ, φίλε, λύσε με αυτή την απορία. Αλήθεια, τι είναι τον Γκρόβερ, από πού βγαίνει. Δεν θυμάμαι τι ακριβώς είπα. Πες μου ακριβώς τι είπα. Τον Γκρόβερ είναι ο Πάτος. Τι? Τον Γκρόβερ είναι ο Πάτος. Ναι, αλλά βγαίνει από κάπου, ρε φίλε, ενώ γιατί το ακούω και κλαίω, ξέρω στα γέλια, αλλά δεν ξέρω. Από πού βγαίνει, ας πούμε, είναι έτσι. Φράση είναι, φίλε. Φράση. Τέλος πάντων, κομπλέ. Καλή συνέχεια, ρε φίλε. Έγινε. Να είσαι καλά, ρε φίλε. Καλό βράδυ. Τι λέει, Λευτέρη στο Δρίνα θυμάμαι, βάραγε στους πάντες. Ποιος είσαι ρε Κώστα εσύ? Εσύ πρέπει να με ξέρεις. Εντάξει, δεν βάραγα τους πάντες, ήμουν από τους καλούς. Τους πάντες δεν τους βάραγα. Παίρνει αυτός πάλι για πινελί και πονηρός τώρα, ο Αλεπουδιάρης. Έλα, φίλε μου! Ναι, γεια σου, Λευτέρη. Γεια σου, φίλε. Θα ήθελα να ρωτήσω τι έχει παίχτη με το άνετο γενικά. Εσύ δεν είσαι αυτός που πήρε πριν και έβρισε. Τι? Δεν είσαι αυτός που πήρε πριν και έβρισε. Έχετε μαλώσει με το άνετο. Άλλο σε ερώτησα. Πήρες πριν και έβρισες ή όχι? Να είσαι άντρας, να μιλήσεις αντρίκια. Και μετά θα σου απαντήσω. Για πες, πήρες τηλέφωνο πριν και έβρισες ή όχι? Μίλα ρε. Μίλα μωρή κότα. Μίλα, τι έγινε, γέμισε τον πιπιλίνο σου. Ναι. Προ, τι λέει? Καλά ρε φίλε. Καλά. Ναι. Ευχαριστή είσαι, ε. Ναι, εγώ είμαι ρε φίλε. Μ' ακούς, ακούω. Ναι, ακούω. Θα έρθουν οι άλλοι σήμερα ή μόνος είσαι? Όχι, μόνος είμαι, δεν θα το κρατήσω πολύ. Μόνος είσαι. Ναι. Άκουσε με, πρέπει να τους έχεις χώρια. Και οι δύο, και ο Βάρδος και ο Μάτος είναι ατομικές βόμβες. Έτσι. Αδερφέ, ναι, συμφωνώ με αυτό που λες. Αλλά αν τους έχω χώρια, δεν γίνεται χωριό. Κατάλαβες τι γίνεται τώρα? Ναι, όταν τους βάζεις μαζί βλέπεις όμως. Ναι. Γαμιέται η φάση. Γαμιέται η φάση. Έχει και... ο καθένας την τρέλα του. Και στέλνω το Βάρδο μόνος μου στο Χαγιάτε. Αυτό γίνεται. Κατάλαβες τι γίνεται? Πιστεύω πρέπει να φέρεις κάτι να το ισορροπεί, κατάλαβες. Πρέπει να φέρω κάτι, πρέπει να φέρω, σίγουρα, πρέπει να φέρω κάτι να σχολιέται ο Μάνθος με αυτό το κάτι. Ή κάτι, ξέρω εγώ, να είναι ο τύπος που θα τους ηρεμεί για τους δύο. Προσπαθώ να φέρω ρε φίλε, έφερα και Γεράσιμο. Τι να πω, ό,τι μπορώ κάνω ρε φίλε. Δεν... Κοίταξε, δεν πάταμε ένα ραβδάκι. Ναι, επειδή είσαι καλό παιδί για εσύ, βλέπω εδώ στα live. Αδερφέ, άκου, δεν πάταμε ένα ραβδάκι και τους έχουμε στην ντουλάπα και διαλέγουμε ποιο θα πάρουμε. Πρέπει, εκτός από αυτούς που θα έρχονται, είναι δύσκολο να έρχονται. Να έρχονται και να έρχονται.
Μην νομίζεις δηλαδή ότι είναι εύκολο. Εντάξει. Θα βρεις αν θα κάνει. Εντάξει, σίγουρα θα βρεις αν θα κάνει. Ναι. Τώρα και από την άλλη. Από την άλλη μεριά, γιατί όλοι για το Χαγιάτε μου λέτε. Λοιπόν, και από την άλλη πλευρά, τι έχει βρει, έχει μαζέψει τους άστεγους εκεί πέρα και τους έχει βάλει εκεί και τους δίνει πια το φαΐ. Και πηγαίνουνε. Εγώ δεν θέλω να μαζέψω τέτοιους. Εγώ θέλω να μαζέψω άτομα με γέλιο. Δηλαδή τον Καράμπελα, το ήταν φίλος μου πριν, τον ήξερα, δεν τον βρήκα στον δρόμο και του παέλα. Καταλαβες. Τον ήξερα, ξέρω ποιος είναι, ξέρω τι τρέλα βαράει ο άνθρωπος. Ξέρω που πήγαινε στις εκκλησίες μέσα και βάραγε μπουκέτα στις εικόνες. Και έλεγε: Βγάλετε το κακό! Βγάλετε το κακό από πρέπει εδώ! Και το δράκο, πρέπει και τον Δράκο να τον φέρεις μία φορά. Πρέπει τουλάχιστον να τον φέρεις. Να δεις πώς θα πάει, έτσι τι κόντε θα προσφέρουν. Φίλε, άκου, αυτά εκεί είναι τα σκυλιά του. Εγώ δεν παίρνω τα σκυλιά. Είναι, ξέρεις, είναι σαν να μου λες τώρα. Σαν να πάει ο Μάρθος από εκεί, ξέρω εγώ. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εγώ θα τον στείλω τον το Μάρθο, άμα μου πει, εγώ θα τον στείλω. Αλλά. Δεν θα με πουλάγε ποτέ να πήγαινε μόνος του. Αυτό θέλω να σου πω. Καταλάβες ποια είναι η διαφορά. Ναι. Τέλος πάντων. Να, αυτό σε πήρα. Λίγο πρέπει να το παίξεις πιο σωστά και εσύ και να ξέρεις, θα ανέβεις, αδερφέ, θα ανέβεις σίγουρα. Ναι. Την έχεις φτιάξει καλά τη φάση. Να είσαι καλά. Εντάξει, άσε καλό βράδυ. Να είσαι καλά, γεια. Καλησπέρα. Γεια, Λευτέρ. Γεια σου, φίλε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ρε, Λευτέρ, θα σου κάνω μια ερώτηση σοβαρά. Ναι, θα πεις μαλακιά, αλλά πες το. Όχι, δεν θα σου πω μαλακιά, ρε. Ναι, πες το. Εγώ σε θυμόμαι από παλιά. Ο Πάρης, ο Παπής, ζει, άραγε. Πέθανε, αδερφέ. Πέθανε. Ναι, πέθανε πριν λίγο καιρό. Έγινε. Ήτανε κι αυτός, ήτανε. Από πού με θυμάσαι? Από το μαγαζί σου. Ποιο μαγαζί? Τα φρουτακιά. Το μαγαζί, ναι. Άντε ρε, είσαι φίλος του Κώστα, πιανού είσαι. Ναι. Εντάξει, δεν θες να πεις, δεν πειράζει. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, αδερφέ, γεια. Πάλι απόκρυψη. Όχι, δεν το σηκώνω. Τι έλεγε ο επικαλεστής, ότι στο live, ότι παιδιά αυτός ο επικαλεστής τελικά τι βλάκας είναι. Καλά το κάνει ο Χαγιάτα και τον ξεφτιλίζει, τον πάνει βλάκα. Και είχε χάρη που είναι εκεί ο βλάκας, θα γιούσα σου λέγα εγώ, όχι μπομπές. Ναπάλμ θα έτρωγε. Ναι. Έλα, Ερτελή. Γεια σου, ναι. Δεν σ' ακούω. Γεια σου, φίλε μου, γεια σου. Να σε ρωτήσω. Ναι. Ο Βάρδος έχει φύγει από το κανάλι. Όχι. Περίμενε. Έχει φύγει ως το κανάλι του. Δεν είναι πια το κανάλι του. Όσοι δηλαδή μπαίνατε μόνο για το κανάλι του, φύγετε. Το κανάλι του πια δεν είναι, αλλά είναι ένα το πιο σημαντικό μέλος που απαρτίζει την παρέα. Αυτό δεν σημαίνει ότι αύριο δεν μπορεί να φύγει ή μεθαύριο δεν μπορεί να φύγει και το κανάλι θα συνεχίσει με Μάνθο και μένα. Και άλλα... Να ξέρεις, πάντως δεν πρέπει να ξαναφέρεις βάρδο. Μαζί μου το λέω. Δεν γίνεται, θα ξανάρθουν αυτοί οι φίλοι. Απλώς το θέμα είναι να βρω μια φόρμουλα να τους συγκρατήσω. Αυτό είναι. Έτσι. Έγινε, Λευτέρη, εμείς θα στηρίσουμε. Να είσαι καλά, φίλε μου, σε ευχαριστώ πολύ. Έλα, φίλε μου, άλλη. Καλό βράδυ. Γεια. Να πω σκηνικά από ξυλίκια με τον Ιωνικό. Είναι πάρα πολλά, φίλε. Πάρα πολλά. Παρακαλώ. Γεια σου, Λευτέρη. Καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε. Ήθελα να σε ρωτήσω αν ο δάσκαλος θα ξανάρθει πάρα πολλά και δεύτερον, αν ο δάσκαλος έκανε ντις στο Μεσσία την ώρα που τραγούδαγε τον ύμνο του Πασό. Θα σου πω. Λοιπόν, πρώτον, ο δάσκαλος εννοείται ότι θα ξανάρθει.
Και εννοείται, και εννοείται ότι θα είναι και ο Μάνθος εδώ, όταν θα ξανάρθει. Λοιπόν. Πολύ καλύτερα. Τώρα, αν έκανε ντυς με τον ύμνο του Πασόκ, εγώ θα σου πω ότι ο ύμνος του Πασόκ είναι του εθνικού Σταρ. Δεν είναι του Βάρδου αυτό. Α, επειδή το λένε παιδί μου Μητσοτάκη και τέτοια, κατάλαβα. Ναι, όχι, κατάλαβα. Όχι, δεν έκανε ντυς, όχι. Όχι, δεν το έκανε γι' αυτό. Ο δάσκαλος, να σου πω, είναι ένα πολύ καλό συνατό παιδί, να ξέρεις. Και θα σου πω και κάτι άλλο. Για να το ακούσουν όσοι είναι εδώ μέσα. Ο Βάρδος από μόνος του δεν θα έκανε ποτέ ντυς σε κανέναν. Λευτέρη, συγγνώμη, δεν θα ακούω πολύ καλά. Μ' ακούς. Τώρα μ' ακούς. Ναι, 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 ναι. Λοιπόν, άκου τι θα σου πω. Ο Βάρδος από μόνος του ντυς σε κανέναν άνθρωπο δεν θα έκανε ποτέ. Δηλαδή, ποτέ σε κάποιο τραγούδι ο Βάρδος δεν θα έκανε ντυς π.χ. στο δάσκαλο. Μπορεί ο Βάρδος να είναι το χειρότερο μουνόπανο, να είναι πουλιτάρι, να σε πουλάει για ένα μισό κιλό σάκες ντομάτες, να όπου βρει καλύτερα να πηγαίνει, όταν τον βρίζουν να ξεφεύγει και να δίνει κατάρες να πάθει στα χειρότερα. Από μόνος του... Αυτή είναι η άσχημη πλευρά του Βάρδου. Ναι, θα σου πω, από μόνος του... Άκουσα σου πω λίγο, παίζει σημαντικό ρόλο αυτό που σου λέω. Από μόνος του δεν έχει την πονηράδα την κακιά. Π.χ. θα κάνω ντύς αυτό να τον εμειώσω. Δεν θα το κάνει. Σε αυτά είναι κύριος. Εγώ, φίλε, τα λέω ότι τα σίκα-σίκα και τα σκάφη-σκάφη. Και ό,τι και να πω, ειλικρινά, αγαπάω Βάρδο. Δεν μπορώ να πω ψέματα, παιδιά. Εντάξει. Ναι, φαίνεται. Ακόμα και να μην μιλάμε, ακόμα και να με έχει πουλήσει, θέλω να τον εγαμίσω, θέλω να τον εβάλω στο χώμα, αλλά πάλι θα τον αγαπάω. Δεν ξέρω τώρα. Με αυτό τον παλιό που στα που έχουμε πλέξει. Μαλάκα, ούτε για γκόμενά μου δεν το έχω κάνει έτσι. Έχει πλέξει. Ούτε για γκόμενά μου δεν κάνω έτσι με τον Μπούστη. Μαλάκα, τον επάω να γαμίσει και χαίρομαι σαν να γάμισα εγώ. Δεν ήξερα να γίνει αυτό το πράγμα. Ούτε τον αδελφό μου, ούτε τον αδελφό μου δεν τα έκανα αυτά. Καλή στη συνέχεια. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Γεια σου. Λευτέρη, πες την καλύτερη εκδρομή που έχεις κάνει με Ιωνικό. Έχω κάνει πολλές ωραίες εκδρομές. Και στην Κρήτη, και στη Β' Εθνική, και στην Α' Εθνική. Πολλές ωραίες εκδρομές. Και με πολλά σκηνικά, με πολύ ξυλό. Δεν θα μου ξεχάσει ένα ξύλο που φάγαμε στη Λιβαδιά, απ' τα ΜΑΤ. Απ' τα ΜΑΤ το φάγαμε, με γκλοπιές. Και άλλο ένα στην Κεσαριανή, με τον Εθνικό Αστέρα. Με δακρυγόνα που νόμιζα θα πεθάνω. Ναι. Γεια σου, φίλε. Γεια σου, φίλε. Γεια σου, Λευτέρη. Να σε καλά. Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Δεν θα έρθει σήμερα ο Βάρδος. Όχι, όχι, φίλε, δεν θα έρθει σήμερα, όχι. Δεν σε ακούω καλά. Δεν θα έρθει σήμερα, όχι. Ναι. Δεν σε ακούω, Λευτέρη. Μ' ακούς τώρα? Μ' ακούς? Τώρα μ' ακούς? Μ' ακούς? Όχι. Εντάξει, ξαναπάρε. Αγαπημένος kickboxer. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Λοιπόν, αγαπημένος μου kickboxer, παιδιά, είναι φυσικά στα βαριά κιλά ο Μπάντρ Χάρη. Ο Μπάντρ Χάρη είναι ο αγαπημένος μου και στα ελαφριά κιλά. Θα παραδεχτώ το Ζαμπίδι ότι είναι από τους καλύτερους όλων των εποχών, αλλά ο αγαπημένος μου είναι ο Άντι Σάουερ. Ναι. Έλα, Λευτέρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε. Ναι, Λευτέρη, με ακούς? Ακούω. Δεν ακούγεσαι καλά. Ακούω, ακούω. Δεν ξέρω τι έχει γίνει τώρα και δεν ακούω. Με ακούω. Ναι, ναι. Έλα, ο Θανάσης τον Ταύρε, με τι κάνεις? Καλά, μια χαρά, Θανάση. Βλέπω εκεί την εκπομπή που κάνεις εκεί, εντάξει, είναι απίστευτη, τρομερή. Ναι. Μ' άρεσε πάρα πολύ η δάσκαλος, πολύ ψωμί έχει, δεν υπάρχει, πολύ content. Έχει. Και τα τηλεφωνήματα έχουν πολύ φάση. Μαγκές, θέλω να δω Βάρδο, δάσκαλο και Μάρθο, οπωσδήποτε.
Αυτό προσπαθούσα να κάνω. Χθες ήταν ο Μάνθος με τη γυναίκα του, δεν τον άφηνε. Λοιπόν, θέλω. Πρώτη φορά είδα τραγουδιστή χειρότερο από τον Βάρδο. Δεν έχω ξαναδεί. Είμαι το παιδί που σε ρώτησε αν κάνεις πολεμική τέχνη. Γιατί σε έψαξα στο Facebook και έχουμε ένα κοινό γνωστό που ποζάρεται σε μια φωτογραφία. Τώρα δεν μπορώ να πω το όνομά του, κατάλαβες. Πες το, δεν πειράζει. Είναι λοιπόν αυτός ο Λευτέρης. Α, κοίταξε, άμα έχουμε κοινό. Άμα είναι σε φωτογραφία στο Facebook, πες το όνομά του. Δεν τρέχει τίποτα. Με ποιον? Γιώργος. Γιώργος λέγεται. Τώρα δεν μπορώ να σου πω. Πες ρε φίλε τώρα, δεν είναι το πτασφράγι στο μυστικό. Άκου, άμα είναι στο Facebook και είναι σε δημόσια θέα, ναι. Δεν είναι το πτασφράγι στο μυστικό, μπορεί να το πεις. Στο Facebook το είδες. Σε πιστεύω να είναι, τώρα τάξη, δεν μπορώ να πω, κατάλαβες. Έτσι. Α, το Γιώργο το μουστάκι. Είναι... Το μουστάκι, το Γιώργο. Ναι, ακριβώς. Ναι, είμαστε γνωστοί έτσι. Πηγαίνεις εκεί, κατάλαβες. Ο μουστάκις είναι πάρα πολύ φίλος. Είναι πάρα πολύ φίλος. Και πάρα πολύ. Είναι καλός, ναι. Και πάρα πολύ καλός. Έπαιζες και εσύ, παλιά. Έπαιζα, ναι. Κατάλαβα. Εντάξει, θα σε κάνω και στο Facebook, έτσι. Να είσαι καλά, φίλε. Να είσαι καλά, καλό βράδυ. Άδεια, καλό βράδυ, γεια, γεια. Ντάνιελ Κίτα, πάρα πολύ καλός. Φοβερά πόδια. Από τα καλύτερα πόδια στα βαριά κιλά, Ντάνιελ Κίτα. Αλλά δεν έχει τόσο ψυχή. Ναι. Έλα ρε. Έλα ρε. Έλα ρε. Ρε πάγαινε γάμι σου, θα μου πεις έλα ρε. Μουνί. Ο δάσκαλος τραγουδάει με αίσθημα, το βγάζει από μέσα του. Υπάρχω. Ναι. Έλα ρε, θέλεις να μ' ακούς. Σ' ακούω, ναι. Σ' ακούω. Δεν μιλάς, το κλείνω. Αν ανέβηκα Θεσσαλονίκη με τον Ιωνικό, όχι, Θεσσαλονίκη δεν έχω ανέβει. Μόνο αυτή την εκδρομή δεν έχω κάνει. Έχω πάει Πελοπόννησο, έχω πάει Κρήτη, έχω πάει σε όλο το Λεκανοπέδιο, έχω πάει Λαμία, έχω πάει Λάρισα. Δεν έχω πάει Θεσσαλονίκη. Φίλε σου... Ο Βάρδος αξίζει, δίνει πολύ content. Ναι. Δίνει πολύ content ο Βάρδος. Το ξέρω, θα το ξέρω. Θα κρατήσει το stream. Θα κρατηθεί αδελφέ. Λοιπόν, γνώμη για Ραμόν Ντέκερ. Λοιπόν, Ραμόν Ντέκερ, θα σου πω μία λέξη μόνο και θα τελειώσει. Έμπνευση. Ο άνθρωπος είναι έμπνευση. Βέβαια δεν ανέφερα το όνομά του και είπα Αντισάουερ γιατί ήταν πιο παλιός. Δεν είναι της σύγχρονης εποχής. Αλλά το μεγαλύτερο όνομα στα 70, γιατί ήταν και πιο λίγα κιλά ο Ντέκερ, δεν υπάρχει από τον άνθρωπο έμπνευση. Θεός χωρέστονα. Παρακαλώ. Ένα ταλέντο θα πω και το κλείνω. Ο Βάς Βάς. Αν τον ευρώ... Φίλε, παιδιά, να σας πω κάτι, έχω ένα ταλέντο. Εύκολα. Πού? Δεν ξέρει πολύ ψάξιμο. Και πού θα τον βρω, λοιπόν, ξέρεις εσύ. Λοιπόν, άμα... Ξέρεις. Κάτι θα κάνω. Λοιπόν, άμα χτυπήσω τηλεφωνάκι, θα σου στείλω με μήνυμα. Στείλε το μήνυμα του τέτοιου, στείλε το τηλέφωνο και γράψε βάς, να τον επάρω. Δεν μπορώ να τον ευρώ εγώ. Οκ, okay, να σε κάνουμε. Καλό να βράδυ. Παιδιά, έχω και τον. Πώς τον έλεγε, εκτός από τον Βάς Βάς, έχω έναν που χορεύει σαν τον. Είναι ίδιος ο Μάικλ Τζάκσον. Ίδιος! Χορεύει και όλα κάνει, δείχνει. Αυτόν πρέπει να τον ευρώ. Θα δώσει content αυτός, απίστευτο, δεν μπορεί να καταλάβετε. Ίδιος. Όταν είχε πεθάνει, έκλαιγε. Πέθανε ο Μάικλ. Τι έπαθε, του λέω, ρε. Πέθανε ο Μάικλ, μου λέει. Ζει όμως. Μου έχει πει σε ποιο σπίτι είναι. Δεν πέθανε, μου λέει, στα αλήθεια. Απλώς χάθηκε. Ναι. Άντε ρε βλάκα. Κουταμάρα. Το σάκι του ρουβά του Πειραιά τον ευρίσκω ό,τι ώρα θέλω. Απλά πλέον δεν δίνει content. Δεν μπορεί να δώσει content αυτός. Αυτός βρωμάει και ζέχνει.
Είναι άστεγος. Πού να τον φέρω εδώ πέρα, πάθουμε σύμφυλη όλοι. Δεν κάνει ο άνθρωπος. Πάρης Βασιλικός, όχι λίγος. Για την Ελλάδα καλός, από τους καλύτερους τότε. Θεωρώ το Στοφορίδη καλύτερο μαχητή. Καβαλιώτη. Ναι. Spartan Gang μόνο ρε Spartan Gang. Και Sparta City, Ολυμπιακάρα μόνο τα πάντα. Εντάξει αγόρι μου, να είσαι καλά. Spartan Gang. Spartan Gang και φάει μια πάστα. Δεν μ' αρέσουν οι Κλιτσέγκο φίλε καθόλου. Παίζουνε βαρετό box. Και γενικά αυτό το στυλ του box δεν μ' αρέσει. Ο Βάρδος έχει παιδί. Έτσι λέει, δεν το ξέρω αδελφέ. Δεν το ξέρω. Ο Βάς βάζει τα λεφτά. Καλά. Θα πάρει. Θα πάρει δύο κουβάδες δώρο. Μαζί με τη σάπια σφουγγαρίστα τη σπασμένη. Μπιτάκος γαμάει ο Μπιτάκος. Ωραίος, ψυχάρα. Χαϊντροπόνικ, δεν θα κάνουμε τώρα συζήτηση για kickbox εδώ πέρα, γιατί θα βαρεθούνε. Αλλά ο Στοφορίδης, ο Μορουσάνου είναι πάρα πολύ πιο έμπειρος από Στοφορίδη. Σε αυτή τη φάση που είναι ο Στοφορίδης, ο Μορουσάνου δεν θα μπορούσε να παίξει μαζί του. Σε αυτή την εποχή. Τότε που παίξαν ήταν, ήταν πιο άπειρος, ήταν τα πρώτα του παιχνίδια. Φλωριάν Μάρκου, αν όχι ο καλύτερος, αυτός μαζί με τον Κακουμπάβα, η καλύτερη στα 70 κιλά. Αυτός μαζί με τον Κακουμπάβα. Εγώ βέβαια έχω την άποψη ότι ο Κακουμπάβας είναι ο καλύτερος. Αυτή είναι η άποψή μου. Και αν είναι να δω κάποιον από τους δύο, ξέρω εγώ, θα ήθελα να δω τον Κακουμπάβα. Όχι, το Φλωριάν δεν είναι παιχταράς. Ναι. Είναι ρε βλάκα. Τι βλάκες είσαστε εσείς ρε. Ο Χούς δεν μ' αρέσει, όχι, το θεωρώ χέστη. Μπιτάκος, μεγάλη ψυχή αυτό έχω να πω, μεγάλη ψυχή, ψυχάρα, showman πραγματικός, τον γουστάρω full. Και κέρδισε και τον Καπόνη που δεν το περίμενα ποτέ. Παναθηναϊκός, το σου απάντησα, μην το γράψει συνέχεια. Να γράψω πάλι τηλέφωνο. Λοιπόν, πάρτε τηλέφωνα πάλι. Όλα δικά σας. Πάρτε τηλέφωνα. Γνώμη για Mayweather, η χειρότερη που υπάρχει. Όχι, δεν θα το έλεγα φίλε Τάσο. Ο Φλωριάν έχει παίξει πολλούς σοβαρούς αγώνες. Και είχε δώσει και εξάπλα στον... σε έναν του K1 πολύ καλό που είχε παίξει και ο Ζαμπίδης. Σε έναν Νότιο-Αφρικανό πολύ καλό. Δεν θυμάμαι. Καλύτερες σχολές στην Ελλάδα. Τότε ή τώρα. Θεοφάνους είναι πολύ καλό. Εγώ θα πω για τον Δρίνα που έκανα, δεν μπορώ να πω για κάποιον άλλον, αλλά Θεοφάνους είναι πολύ δυνατός. Επίσης μου αρέσει πάρα πολύ, πολύ μεθοδικός ο Θεοφάνους και ο κριτικός. Ναι.
Έλα, Λευτέρη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Μ' ακούς? Ναι, ακούω, φίλε μου. Έλα λίγο πιο κοντά γιατί δεν ακούγεις, ακούγεσαι λίγο. Ακούω. Πήγα να πω δύο πράγματα. Ναι. Μ' ακούς, ρε. Ακούω, ρε φίλε, ακούω. Α, ναι, sorry. Λοιπόν, πήγα να σου πω δύο πράγματα. Ένα, ο Καράπελας επιβάλλεται να ξανάρθει, είναι λαϊκή απέτηση. Και με Μάρθο βέβαια, αν και όντως είναι λίγο ρηψοκίνδυνο. Και το δεύτερο είναι ότι αυτός επικαλεστής, φίλε, πρέπει να γίνει expose αυτή η χοντρή αγελάδα, να πούμε. Αυτά πήρα να σου πω, φιλεράκι. Καληνύχτα. Έχεις δίκιο και στα δύο. Καληνύχτα. Γνώμη για Φεζουλάη. Καλός. Καλός. Αν και πιστεύω ότι μακράν καλύτερος από αυτή την παρέα είναι ο Μιχαλόπουλος. Παρακαλώ. Έλα, Λευτέρη, ακούς? Ναι. Πού κουρεύει το βάρος του να πάω πάντα γύρω? Θα κάνει κουρεματάρα τώρα, τον πάμε στον Τρίφωνα. Πώς? Θα τον πάμε στον Τρίφωνα Σαμαρά, θα του κάνουμε κουρεματάρα. Πού κουρεύεται να πάω πάντα γύρω? Έλα, γεια σου, λέει. Σχολή γυδάκου, εντάξει. Πήγαινε ο Γιούρι εκεί. Καλός. Παλιά. Γνώμη για Ζουγκλάκο, λέει. Καλύτερες σχολές, σου είπα. Εγώ, παιδιά, ξέρετε, δεν πιστεύω ότι σίγουρα υπάρχουν. Για μένα η καλύτερη σχολή που αυτή τη στιγμή στο Gimbox, η καλύτερη σχολή για μένα προσωπικά αυτή τη στιγμή είναι του Θεοφάνους στο Γαλάτσι. Και στον Πειραιά είναι καλή. Μετά. Το πώς το λένε, δεν θυμάμαι. Που είναι και ο Βετίμης εκεί. Greece Power, ναι, ξέφρεσα μου ένα παράπονο. Τι να κάνω, κόψω τον αέρα σε πισωκαλεστή. Τι να του πω αυτόν του... Ρε παιδιά, να ασχοληθώ εγώ τώρα με αυτό, να ασχοληθώ με τα αρχίδια μου. Να του πω τι αυτόν του βλάκα, το τρικέρι. Μόνο η μούρη του που βγαίνει έξω και τον βλέπετε, τα μαρτυράει όλα, δεν χρειάζεται. Θα ήθελα να τον εφέρω καλεσμένο μια μέρα, τον επικαλεστή. Ποιον επικαλεστή, 100 φορές τον παραβούμε σέντρα, να μιλήσουμε. Εγώ είμαι ο επικαλεστής, όχι αυτός. Η τρύπα. Παπαδόπουλος, α, στο box, καλό, καλό παιχτάκι, πολύ καλός. Μαρσιάνο, ο καλύτερος. Έχω την καλύτερη γνώμη για τον Μαρσιάνο και τη χειρότερη για τον Μοχάμεντ Άλι. Και η Κώση έχει τον Παπα-Νικολάου. Όχι, δεν τον έχω ακούσει, φίλε μου. Μαρία Πανταζή, ξέρω μια Μαρία Πανταζή που ήταν πάρα πολύ καλή αθλήτρια, μια ξανθιά και πάρα πάρα πολύ όμορφη, τη λέγανε Μπάρμπι. Να βγούμε σέντρα, ρε φίλε, είπα να βγούμε σέντρα στο παράθυρο, βλάκα.
μη τα λες όπως θες. Παναγιώτη κολλημένο, ήταν να τον εφέρω, είχα μιλήσει μαζί του, αλλά φίλε, φίλε, βρωμάει ο άνθρωπος, βρωμάει. Βρωμάει. Φόρεμαν, πολλά κιλά αρχίδια. Ο Τζορτζ Φόρεμαν, πολλά κιλά αρχίδια. Και πάρα πολύ μεγάλη ξυλοχωρητικότητα. Λευτέρη, εύχομαι προοδευτική Αλφα Εθνική και να σας ρίξει. Λοιπόν, εγώ αν και Ιωνικός, θα σου πω ότι και εγώ εύχομαι την προοδευτική στην Αλφα Εθνική. Για να βλέπουμε τέτοια ντέρμπι. Ναι. Έλα, Λευτέρη. Ναι, καλησπέρα. Να σου πω, πού κουρεύει το βάρος της απαρτήσης για το κουμπούλε. Δεν ξέρω ρε φίλε. Ρώτησε τον. Γνώμη για Νέντοβιτς. Πεχτάρα. Ο μόνος που αξίζει από τον Παναθηναϊκό. Έχει γίνει έναν αρδελομπού. Φυσικά και Ολυμπιακός. Κοίταξε, εγώ είμαι Παναθηναϊκός, πάω και στο γήπεδο, έτσι. Αλλά φυσικά και θα πω ότι ο Ολυμπιακός φέτος είναι καλύτερος στον μπάσκετ. Άσχετα με τον κερδίσαμε. Έχει κάνει πολλά πισωγυρίσματα. Τέρμα ο παλιός Παναθηναϊκός που ξέραμε. Γνώμη για Τάισον, ο καλύτερος όλων των εποχών, δεν θα υπάρξει άλλος. Ο καλύτερος όλων των εποχών, όχι... Είναι αυτό που θες να δεις. Και κοιτάξτε τώρα στα 55 πόσο είναι, ξέρω εγώ, μην παίξει με αυτό το Logan Paul και τον εγαμίσει ο Τάισον. Γιατί θα τον εγαμίσει άμα παίξουμε. Εννοείται ότι θα τον εγαμίσει. Λευτέρη, κάνε βίντεο call σε πισωκαλιστή να δεις που θα το σηκώσει να πειθεί πόσο πισωγλέντης είναι. Τι να πω με αυτό το βλάκα, ρε. Του έκανα και δεν το σήκωσε. Εγώ είμαι επικαλέστης, ξαναλέω, εγώ είμαι. Τον επικαλέστηκα και δεν το σήκωσε. Ναι. Έλα, Λευτέρη, δεν είμαι καλά. Τι έχεις? Πάρ' ένα ντεπόρ, μαλάκα. Πότε ήρθες μέσα στη Λάρισα με Ιωνικό? Ήρθα ρε φίλε. Και στη Λάρισα και με τον Απόλλων Λάρισας. Αν έχω φίλους προευτικάνους, εννοείται ότι έχω φίλους προευτικάνους. Και πάρα πολύ καλούς φίλους. Μια γειτονιά είμαστε, 40 χρονών, δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Τα οπαδικά είναι για να γελάμε, για να την ελέγουν στον άλλο, να κάνουμε καβλάντα ως εκεί. Δεν έχουμε εχθρές. Δεν είμαστε παιδάκια 15 χρονών βλάκες. Εντάξει. Στο Εγάλαιο δεν νομίζω να έρχονται Ιωνικοί. Παντού πάνε Ιωνικοί, φίλε. Και πέρσι με το στην Β' Εθνική ήρθαμε. Παναχαϊκή, σας έχουμε μισηγά εμείς οι Ιωνικοί εκεί πέρα πάρα πολλές φορές. Τις έχετε φάει τις τσαφού μας. Περισσότερες στα κυβικά της φάνερα που λέει, δεν μπορώ να κουνηθώ κι αυτός. Λευτέρη, έχεις πατριωτικά αισθήματα. Σίγουρα.
αφού έχω περαιτήσει και 10 χρόνια στρατό. Ποιος τον έχει μεγαλύτερο βάρδο ή μπέντλι. Το μπούσι τον την ήθελε τη φτύλα του όμως, να βάλει λίγο μυαλό. Από τότε ψιλοσυνήλθε. Ο Μεσσίας του προκτικού πενταγράμμου. Τα λασμή τα ποδανά, ναι ρε. Εσύ τα τζινάβεις. Το πρώτο μουντιάλ που έχω δει, που το θυμάμαι, λοιπόν, το 90 ήταν μάγκες, δεν το πολύ θυμάμαι, αλλά το 94 το θυμάμαι πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Γνώμη για Νίκο Φρούσο. Από τα καλύτερα center for που έχουν περάσει από την Ιωνικό. Φοβερός γκολτζής. Μαύρη θύελα. Λοιπόν, Γιωργούτζος είναι αρρώστια. Ο Γιωργούτζος είναι αρρώστια. Ο άνθρωπος είναι μία κατηγορία. Να τον είχα εδώ κάθε μέρα να τον ήθελα τον Γιωργούτζο. Φαντάζεσαι Γιωργούτζο με μάρθο. Ναι. Ακούμε. Ναι, ακούγεσαι. Γεια σου. Τι. Δεν ακούγεσαι. Ακούγεσαι εσύ, πες μου. Α, θα σου κάνω μια ερώτηση. Τι γνώμη έχεις για το δυναμίτη στον αρχηγό που ρίξαμε. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Ναι, ναι, τι γνώμη. Δεν έχω καμία γνώμη. Δεν ξέρω τι για το σκηνικό, δεν έχω καμία γνώμη. Δεν ξέρω τι έχει κάνει και με ποιους έχει κέντες. Λοιπόν, καλό μυθί, καλή συνέχεια. Να είσαι καλά, γεια. Που υπηρέτησα στρατό ξηρά σαν φαντάρος και πολεμικό ναυτικό σαν μόνιμος. Το λιταρυπού, ε. Γνώμη για Ραπτόπουλο, πολύ γελιό. Γνώμη για Χάρο της 7. Λοιπόν, ο Χάρος, αν και δεν είμαι Ολυμπιακός εγώ, εντάξει, δεν γουστάρω Ολυμπιακούς, ο Χάρος είναι πάρα πολύ σεβαστικός. Πάρα πολύ σεβαστικός. Και ωραίος. Ναι. Έλα, Λευτέρη, είμαι το παιδί που πήρα και φώναζα πριν, ρε. Ναι, πες μου. Πήρα να σου πω ότι είμαι πολύ μαστουρωμένος. Από τώρα μέχρι το 10-13. Εντάξει. Πάρε σοκολάτα να ξενερώσεις. Όχι ρε φίλε, δεν τα κατανοώ. Για πλάκα τα λέμε ρε, Drunky Kong. Για πλάκα τα λέμε. Για να γελάσουμε. Τι... Άσε τώρα αυτά που ξέρεις. Μας βρήκες. Απόκρυψη. Μπινελίκη θα είναι. Ναι. Το Ντόμιντο σίγουρα. Άντε γεια ρε βλάκα. Μόνο από τη φωνή είσαι βλάκας. Μάθε να μιλάς καθυστερημένα για τα 9. Κουασιμόδε. Πούστη. Και για κλαδάκια από αλλιώς. Γνώμη, γνώμη για Λευτέρη. Να κρίνω τον εαυτό μου δηλαδή. Με μία λέξη, λακασμά. Κάνω καμιά δουλειά εδώ. Για να δω το μαλλί μου. Πάλι περούκα είναι. Θέλω επικόντως κούρεμα. Ναι. Καλά, ακούγομαι. Ναι, ακούγεσαι.
Ακούγομαι. Ακούγεσαι. Άντε γεια. Άντε γεια. Φίλε, θα είναι ο Βάρδος, μην μαζαλίζετε με τον Βάρδο. Όποιος δεν θέλει, turn off the station. Πάλι αυτός. Όχι, δεν θα μιλήσει. Άμα σου βάλω 50 ευρώ, κάθεσαι μισή ώρα ακόμα. Σιγά ρε κουβαρντά. Τι ομάδα είσαι, σκουριά περάματος. Γνώμη για πεπονή, μαλάκας. Σαν και εμένα. Στο ίδιο σχολείο μαλακίας πήγαμε. Αν υπήρχε πρωτάθλημα, μόνο από μαλακία θα το χάναμε. Από τις πιο ωραίες εκδρομές. Έλα παιδιά, τι έγινε τώρα, πατώσατε στις γραμμές. Πονάτε. Πονάτε. Πάρτε στις γραμμές. Εντάξει, έχουν μιλήσει ωραία, δεν μπορώ να πω. Γι' αυτό δεν το κλείνω και το τηλέφωνο. Βάζω τηλέφωνα πάλι, μαγκές. Πούστηδες τον Πάρδο, τον είχατε πάρει, τον είχατε αποτελειώσει. Θα τον είχατε αποτελειώσει τον Πάρδο. Ναι. Έστειλες τον Μάρκο, κομμάτι εγώ, ε. Έστειλες να τους πας στο τζάμι και το πίσω. Πού το βρήκες, Σέρλοκ Χόλμς. Το πίσω τη μαλάκα. Πού το βρήκες, Σέρλοκ. Ε, detective είσαι. Κάτε μωρή που κάνω. Δευτέρη μέταλλο. Όχι, δεν ακούω μετάλλο. Τα μόνα που δεν ακούω είναι. Ναι. Καλησπέρα, Δευτέρη. Καλησπέρα. Έχω να πω κάτι και δεν θα σε απασχολήσω πολύ. Ναι. Πιστεύω ότι δεν είναι σύμπτωση που από τότε που πήγατε εσείς στο σπίτι του αρχηγού και πετάξατε την κροτίδα, έπεσε και η δεύτερη κροτίδα μετά από λίγες μέρες. Εγώ στο σπίτι του αρχηγού δεν πέταξα ποτέ κροτίδα. Έτσι, να κλείνει τα τηλέφωνα τώρα γιατί είστε μαλάκες, δεν ξέρετε να απαντήσετε. Γεια σου, Λευτέρη. Γιατί παίρνεις όλη την... Τελικά η Μπέτουσκησε τον κόλλο του Βάρντου. Γνώμη για Beef DBG με σου... Μπάσταρδε! Τι γελάς ρε, μπάσταρδε, κάνω την μάνα σου! Ρε μου, ναι, τι γελάς ρε, αυτό το που για σε διαλύσω, ρε! Ρε, πρόεδρε, θα γιγαμώς, ρε! Λοιπόν, θα απαντήσω στον Τάσο. Γνώμη για Beef DPG με σουβλατζή από 13. Ωραία, μ' άρεσε αυτή η ερώτηση. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Και θα σου απαντήσω. Λοιπόν, κανένας πρόεδρος δεν είναι πάνω από τη φανέλα της ομάδος. Σίγουρα για να κόπουλη είναι το α και το ω και ό,τι καλύτερο έχει βγάλει σε ομάδα, σε πρόεδρο ομάδας που έχει βγει στον πλανήτη, στη χώρα Ελλάδα, όλων των εποχών, παιδιά. Σε όλες τις διοργανώσεις,
ο καλύτερος πρόεδρος που έχει βγει ποτέ είναι ο Γιαννακόπουλος και μπορώ να πω και ο Κόκαλης για τον Ολυμπιακό στο ποδόσφαιρο. Λοιπόν. Και ο Βαρδιλογιάννης στο ποδόσφαιρο στον Παναθηναϊκό. Λοιπόν, όμως ο Γιαννακόπουλος είναι μια κατηγορία πάνω από όλους. Εκτός ότι είναι άνθρωπος, άνθρωπος. Δηλαδή μέχρι και στον Ατήλιο έδωσε λεφτά να κάνει εγχείρηση. Είναι άνθρωπος. Μου έχουν πει πάρα πολλά διδάγματα που στην Κηφισιά πήγαινε ο Γιαννακόπουλος κάθε Κυριακή σε ένα συγκεκριμένο φούρνο και μαζευόντουσαν όλοι οι άστεγοι. Θα πω αυτό που να πω. Θα μαζευόντουσαν όλοι οι άστεγοι, όλοι αυτοί. Υπάρχουν και στην Κηφισιά άνθρωποι που δεν έχουν λεφτά, παιδιά. Δεν είναι όλοι πλούσιοι. Και τους κέρναγε όλους τα πάντα. Κάθε Κυριακή το είχε έτσι. Άμα δείτε μια συνέντευξη του Παύλου Γιαννακόπουλου στον Ταγματάρχη, θα καταλάβετε γιατί άνθρωπος είναι. Και πόσο πολύ αγαπούσε τον Παναθηναϊκό, αλλά και πόσο gentleman ήταν. Γι' αυτό και κατέκτησε τα πάντα. Τώρα όσον αφορά τον Τράκη, εγώ θα σας πω κάτι. Σίγουρα έχει να σηκώσει βαρύ φορτίο, σίγουρα είναι βαμμένος άρρωστος Παναθηναϊκός, είναι βαμμένος και άρρωστος, όμως κάποια φάση πήγε να τα βάλει με τη 13, όμως θα σας πω κάτι, κανένας δεν πάει να τα βάλει με τις φανατικές στήρες, δηλαδή κανένας δεν θα μπορούσε να τα βάλει με την 7 ή θα μπορούσε αλλά θα διάλεγε τη φάση όλη. Κανένας Κόκαλης, κανένας Μαρινάκης, όπως και κανένας Γιαννακόπουλος θα βάλει με 13. Γιατί ήταν τζαμπατζίδες και κάνανε φασαριά. Σε όλες τις ομάδες γίνονται αυτό. Ναι, όμως αυτοί είναι και που δίνουν τον παλμό μέσα. Κάποια στιγμή θα μπουν και οι τζαμπατζίδες, φίλε, δεν το γλιτώνεις αυτό. Μην κάνεις σαν τρελός και μην προσπάθεις να κλείσεις όλη τη θηλιά 13. Επειδή έχεις πρόβλημα, καταλαβες. Μην προσπαθείς να την κλείσεις τη 13 όλη. Εγώ ήμουν υπέρ της σειράς 13 σε αυτό που έγινε με τον Παναγιαννακόπουλο. Ναι, πες τη μαλακία σου, πήρες με απόκρυψη. Λέγε. Αγαμίσου, ρε. Όχι απόκρυψη, δεν σηκώνω αποκρύψεις. Χαϊντροπόρικ, τι έγινε εδώ πέρα ρε, πουστε, όπου πηγαίνεις, έχεις λαό με hate. Τι έγινε με σένα ρε, τι έχει γίνει, έχω χάσει επεισόδια. Ναι. Έλα. Ήρθα. Έλα, με ξέρεις. Ναι, έλα φίλε. Έλα, δεν σ' ακούω καλά, ρε. Πες μου, ακούω εγώ, πες μου. Τίποτα, έτσι σε πήρα να πούμε μια μαλακία. Να σου πω, πώς και άνοιξες βράδυ. Έτσι μου την έδωσε, είχα μοναξίες και άνοιξα. Μίλα λίγο πιο δυνατά, να ακούω καλά. Λέω, είχα μοναξιές, μου την έδωσε και άνοιξα. Ωραίος. Να σου πω, θα το συνεχίσεις το stream, δηλαδή, θα το κάνεις συνήθιο. Από ό,τι φαίνεται, δεν θέλεις. Θέλω λίγο να συζητήσουμε για το πώς βλέπεις το content σου και πώς βλέπεις το κανάλι σου να είναι. Αυτό το κάνω. Άντε γεια ρε που θα συζητήσω μαζί σου το κανάλι μου. Τι είσαι ο κριτής, τον παντών. Θα συζητήσω μαζί σου για το content. Ποιος είσαι ο Μουρατίδης. Του live stream. Άντε φάει καμιά πάστα. Ναι. Γεια, Λευτέρη. Γεια σου.
Ο υδροπονικός αυτός είναι ρουφιάνος και γαμιέται ασύστολα το μουνόπανο. Ποιος? Ποιο λες? Ο υδροπονικός. Δεν ξέρω, παιδιά, ό,τι έχετε βρείτε το. Εδώ πέρα μην παίρνετε να βρίσκετε άλλους. Βρείτε τα μεταξύ σας. Εντάξει, απλά πρέπει να το δηλώσω δημόσια να το ακούσουμε κι άλλοι. Να είσαι καλά, γεια. Παιδιά, δεν με ενδιαφέρει μεν αυτό. Ό,τι έχετε είναι δικά σας προβλήματα. Μην τα μεταφέρετε εδώ. Εμένα δεν με έχει πειράξει ούτε ο υδροπονικός ούτε εσύ. Ο Αρσέν είναι ρούφ των Τζέων, πίνει καφεδάκι κάθε πέμπτη μενίδη και δεν ρεπόρτο. Άλλη ερώτηση. Δεν νομίζω, δεν είναι ρούφ ο Αρσέν. Πάντως με τους μπάτσους δεν έκανε κάτι ρούφ. Είπε δεν τρέχει τίποτα όταν πήγαμε εκεί σπίτι. Δεν νομίζω, δεν τον έχω για έτσι. Για Μανώλη Μανώλη Αμπελιώτη, μπάκαρε, μπάκαρε. Τι έκανε ο Βλάκς, τύπησε μόνο. Γεια σου ρε μπάκαρε. Για το NBA, ό,τι και να βλέπω, κουβά θα πας ρε μπάκι. Κουβά θα πας. Ναι. Ναι. Τι μαλάκες είσαστε. Γεια σου ρε μπακάρε. Λοιπόν, βάζω γραμμές πάλι, μαγκάκια. Πάρτε το τηλέφωνο, πασά, Μπάρδος TV. Πάρτε το ξανά. Και πάρτε ωραία τηλεφωνήματα, μην είστε μαλάκες. Παρακαλώ. Έλα, Λευτέρη. Ποιος είναι? Νικητική είμαι. Πήρα να σου πω, μη σηκώνεις αποκρύψεις και τέτοια. Μη σηκώνεις αποκρύψεις. Παίρνουνε για φάρσα αυτή. Ναι, κοπέλα μου, εντάξει. Έγινε. Ναι, γι' αυτό σε πήρα εγώ περισσότερο. Έγινε, έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ναι, μη σηκώνεις αποκρύψεις. Έγινε, γεια. Τι έγινε στο σπίτι του αρχηγού και έρθει η αστυνομία. Κάποιος την κάλεσε. Τι να γίνει. Ναι. Παραδείξεις την κροατίδα. Τι. Άντε για. Δεν θα παίρνεις με απόκρυψη. Δεν θα σας δίνω βήμα. Δεν θα μιλάτε. Θα φημώνεστε με απόκρυψη. Καταλάβατε. Ναι. Καλησπέρα, Λευτέρη. Καλησπέρα. Βγάζω το hydroponic από το live, γιατί είναι μεγάλος ρουφιάν. Δεν βγάζω κανένα από το live. Γεια σου. Θα φέρω το hydroponic εδώ πέρα να κάνουμε stream μαζί μου, φαίνεται. Με τόσο hate που έχει. Με τόσο hate. Συγγνώμη για το φίλο μου τον Αντώνη. Πάρα πολύ καλό παιδί. Και ωραίος. Το μπούζι το χαϊντροπόνικα, μα το φέρεις. Πω πω, τι κάβλες έχουν αυτοί. Τι κάβλες έχουν. Δεν τους πέφτει με τίποτα. Ρε χαϊντροπόνικ, με τίποτα. Δεν το ξέρω το φορτωτρέλα αυτό, να, δεν το ξέρω.
Ο επικαλεστής και ο χοντροπώνει κολυτάρια δεν νομίζω. Δημήτρης Μεντελέγιο. Λοιπόν, Δημήτρη, γνώμη για τον Κωστάκη. Ο Κωστάκης είναι φίλος μου κι αυτός. Είναι... για να είναι φίλος μου και φίλος του Μάνθου, είναι της ίδιας πάστας παιδί. Της μεγάλης Καραμούζα σχολή. Πάλι ο ίδιος. Πάλι ο ίδιος. Έλα, Δευτέρη, ναι. Το πάρτο που τον έχεις. Το γαμάει πέτει. Ναι. Φέρ' τον αυτό τριμπούιν, το γαμάει πέτει. Ναι, τον έκανε ρεμπέτη. Γνώμη για Χατζηχρήστο, το παιδιά της original. Δεν τον ξέρω. Από αυτόν τον επικαλεστή τον είχε βγάλει ο Χαγιάτες σε ένα βίντεο που έτρωγε ένα κοτόπουλο, έτσι τον κοροϊδεύανε. Έτσι του είχαν έρωτα, το, έτσι το έγλυφε το κόκαλο, έτσι. Λες και δεν είχε ξαναφάει, και το κόκαλο δάγκωνε. Τι παιδί είναι αυτός. Από ταινίες τι βλέπω. Τσόντες. Άντριου Χολάντερ. Το κλείσα κατά λάθος, έκανα μαλακία. Φουρτοτρέλα, δεν το ξέρω ρε παιδιά. Μπέτι λέει. Ναι. Φέρε Μπέτι και χαϊδροπόνικ να κάνω. Ω, βαρέθηκα. Αν συνεχίσετε έτσι θα το κλείσω ρε μαγκές. Αν συνεχίσετε έτσι τώρα να το κλείσω. Είναι και κάποια άτομα που δεν είναι μαλάκες. Ναι. Ρε Ντράγκες εσώ. Στρίμα Δαμαντίδης, Βάρδος. Ναι, θα γίνει φιλέ. Αν συνεχιστεί το θέμα. Αν συνεχιστεί το θέμα, εννοείται ότι θα γίνει. Πού στη δεστιγμή, είπα μια φορά την Πέτη εγώ σε ένα story μου στο Instagram. Πόσοι μπαίνετε εδώ πέρα και λέτε για την Πέτη, πού να δείτε και το βίντεο δηλαδή. Το βλέπω στο Λαζόπουλο. Ναι. Παραδέχεις ότι πέταξες την κροτίδα σε Χαγιάτε. Παραδέχομαι για την κροτίδα, ναι, ξέρεις τι, που την έβαλα στην κολοτρυπίδα σου. Σε ξέρουν όλοι, σε έχουν καταστρέψει. Την έβαλα στην κολοτρυπίδα σου, τέτοια. Απορώ πως μιλάς με τέσσερα σχιζοκολιά που σου έκανε. Άντε για, πούστη. Μασεντόνια, όλα θυμίζουν τον Πόρδο, όλες οι κουβέντες από εκεί ξεκινάνε και τελειώνουν. Δύσκολα. Τον εγουστάρω ρε φίλε, το έχουμε πει. Είναι ο μικρός μου αδερφός. Αν και είναι και μεγαλύτερος στην ηλικία από μένα. Ανοίγουν. Μπέτι. Ρε τις πούστιδες. Πού να σας έδειξα ρε. Θέλετε να σας βάλω ρε πούστιδες τώρα εδώ που είμαστε μεταξύ μας στο βίντεο με την Μπέτι. Θέλετε να σας το βάλω πείτε μου ρε. Donate και σας το βάζω. Έτσι. Όχι μην κάνετε, δεν θα σας το δείξω. Μην κάνετε donate. Δεν θα σας το βάλω. Ναι. Άντε για. Έτσι. Γιατί είναι γνωστός ο αριθμός σου.
Ναι. Καλησπέρα, Δευτέρη. Καλησπέρα. Για να σε ρωτήσω. Ναι, ρώταμε. Ο Τζανέτος είναι τόσο μάγκας όσο βιλώνει. Δεν ξέρω, ρε φίλε, άντε ρώτα τον, δεν μπορώ να πω εγώ για άλλους. Γιατί πουλάει πολύ τρελίτσα από ό,τι βλέπω. Εντάξει. Ο καθένας εδώ πέρα και εγώ και ο Τζανέτος και όλοι μας κρινόμαστε από αυτά που λέμε και από αυτά που κάνουμε. Δεν σε ακούω καλά, Δευτέρη. Λέω, ο καθένας εδώ μέσα και εγώ και ο Τζανέτος και οποιοδήποτε κρινόμαστε από αυτά που λέμε και από αυτά που κάνουμε. Τώρα από εκεί και πέρα δεν μπω σε διαδικασία εγώ να κρίνω άλλους. Κατάλαβα. Εντάξει, καλό βράδυ. Να είσαι καλά, φίλε μου. Μπέτη. Έλα, Κατερινάκη, Μπέτη. Άντε γαμηθείτε. Θέλετε ρε, πούστιδες. Ναι. Μπέρι. Ναι, ποιος είναι. Έλα, Καλλιόπη. Έλα, ρε Καλλιόπη. Τι γίνεται, καλά. Καλά, εσύ. Έκανε μύτρο Βάρδος σήμερα από το μαγαζί. Ναι, και τι σου κάνε, ερωτική, ερωτική εξομολόγηση. Ναι, ναι. Αφού όλο τον αποπέρνεις. Το αγόρι μου, άντρας μου. Όλο τον αποπέρνεις. Το αγόρι μου το όμορφο. Εντάξει, μπορείς να μπλοκάρεις ένα προφίλ που παριστάνει εμένα σου παρακαλώ. Όχι, Καλλιοπάκη μου, όχι, θα τα πούμε μετά, δεν μπλοκάρω κανέναν. Λοιπόν, Μανώλη Σαμπαλιώτης, η Τζέννη. Μανώλη, ας την Τζέννη Μπάκη. Η Τιβάντο να μας πεις από το κουζινάκι που είναι. Η Βάντο που είναι από το κουζινάκι με το Μαρίνο Γλου. Άντε γάμι σου. Λοιπόν, Μπέτη, προκαλώ την Μπέτη να πάρει τηλέφωνο. Λευτέρη, βάλε μόνο ήχο να ακούσουμε. Ρε πούστιδες, αφήστε με ήσυχο. Αφήστε ήσυχο, όχι. Μόνο ήχο να βάλω, θα παίξει αύριο από το τσίλι καφενείο μέχρι στο μουνί της θείας μου. Δεν βάζω τίποτα. Μπέτη! Πάντως το είδα. Μα αυτή την ιστορία. Λοιπόν, ακούστε λίγο. Στο Instagram έχω 1600 ακόλουθους. Μ' ακολουθούν. Δεν ασχολούμαι πολύ. Ούτε θέλω να διευρύνω το Instagram ούτε τίποτα. Λοιπόν, όταν ανέβασα το story με την Μπέτη. Το κλείσα να πω. Λοιπόν, όταν ανέβασα το story με την Μπέτη, ξέρετε πόσοι είδανε το story αυτό. Θέλετε να σας δείξω πόσοι είδανε. 3.500, χωρίς να ταγκάρω, χωρίς να πω ξέρω εγώ tag Μεσσίας ή να βάλω κάτι, μόνο Λευτέρης. Είδαν 3.500 ένα story που δεν είναι τάγκαρα κανένα και έχει 2.600 ακόμα. Πώς τους γάμισες έτσι ρε μαλάκα, πώς τους πρόκοψες έτσι ρε πούστη. Πώς τους γάμισες έτσι. Μίλα ρε μαλάκα, μίλα. Όπ, σας πάτωσε ο Χαντροπονίκ. Πώς. Σας πάτωσε ο Χαντροπονίκ. Με αριθμό πάτε. Πώς τους έκανε τον νέι, σας πάτωσε. Πώς τους γάμισες έτσι, μου τα γάμισε όλα. Τα σκαμπό μου και τα αρχίδια μου. Μαλάκα. Που να πάρει, αυτό το λέει ο Βάρδος. Όχι που να πάρει. Α, το ταλέντο μου είναι έφυτο. Είχε κολλήσει ρότα και τα κορίτσια. Εγώ δεν έχω καλή φωνή. Δεν είναι ο καλύτερος ο Αδαμαντίδης από μένα. Δηλαδή, Λευτερή, να είσαι σωστός, έτσι. Ο Αδαμαντίδης είναι καλύτερος από μένα. Ναι, του λέω, είναι καλύτερος. Τι λες, ρε Βγωμιάρη. Βγωμιάρη, ήρθες τώρα, είσαι μάνατζερ. Λοιπόν, παιδιά από σήμερα. Τέρμα ο Λευτέρης από μάνατζερ, εντάξει, μάνατζερ μου είναι ο Αρσέν, με αυτό να είναι. Ρε να μπούστη ρε. Τι είναι αυτός ρε. Μπέτη. Η
Ιωνικάρα Νεάπολη, ναι. Πες τη μαλακία σου γιατί πήρες με απόκρυψη. Ποιος πέταξε την κροτίδα, θα σας κάνει εξπόσο χαγιάτε. Εντάξει, εγώ φταίω που είμαι και 40 και ασχολούμαι τώρα με τα 17 χρόνια. Παραμύθι, δεν έχω βίντεο με Μπέτη. Είσαι πολύ λάθος, φίλε. Έχω. Αλλά επειδή είναι γυμνός ο Μεσσίας... Ακόμα και να τσακωθώ, δεν θα το δείξω. Είναι η εποχή μου, ναι, ήρθα εδώ πέρα για να... Δεν υπάρχει άλλος, λέμε, σαν και αυτό, να ρε, δεν υπάρχει, ρε... Δεν βάζω τίποτα από ήχο, παιδιά. Μην πάνε να ψαρώσεις. Μην πάνε να ψαρώσεις το έχω, δεν βάζω τίποτα. Όχι, ούτε ηχητικό. Θα παίξει και το ηχητικό. Είναι πολύ προσωπικό αυτό. Και μετά, την άλλη μέρα θα μου λέει... Πώς τους γάμισες έτσι, ρε μαζάκι, πώς τους πατσόκους έτσι, ρε πούστε. Πώς τους γάμισες έτσι. Φαντάσου είναι, πόσο κότες, ούτε με αριθμό δεν παίρνετε και θεωρούστε και άντρες. Δεν υπάρχουν αυτά τα αρσενικά. Πώς τους γάμισες έτσι, πώς τους έφτιαξες έτσι. Σας κράζει ο Χαϊδροπονί. Πώς ρε μαλάκα. Πώς τους πετσόκοψες έτσι, ρε μαλάκα. Σας πώς τους γάμισες έτσι, μου τα γάμισες όλα. Τα σκαμπό μου και τα αρχίδια μου. Μαλάκα. Ο Βάρδος δουλεύει τα πρωινά, όχι δεν παίρνει τίποτα ο Βάρδος, ούτε πείδαμε ούτε τίποτα. Εγώ πάω να του κάνω μια κολεγιά με το λογιστή. Πας και του βγάλουν παιδιά να παίρνει ένα επίδομα, είναι κρίμα. Να παίρνει το παιδί ένα επίδομα, να πηγαίνει στην τράπεζα για να σηκώνει λεφτά και να μην έχει ανάγκη κανέναν, ειλικρινά. Εγώ την μπορώ, κάνω. Με αχαριστία, χωρίς αχαριστία, δεν πειράζει. Εγώ το κάνω για μένα, δεν το κάνω για να μου πούνε μπράβο. Και όχι εγώ, και άλλα παιδιά, έτσι, και άλλα παιδιά. Μπέτη. Πώς ζει ο Βάρδος. Δύσκολα. Ευτυχώς έχει δικό του σπίτι. Αλλά εντάξει, τι σπίτι. Σανατόριο είναι αυτό, δεν είναι σπίτι. Μαυσολείο, μαυσολείο. Ναι. Εγώ δεν είμαι πρόσβαση. Πώς τους γάμισες έτσι, ρε μαλάκα. Πώς τους πετσόκοψες έτσι, ρε πούστε. Φίλε. Πώς τους γάμισες έτσι. Βάλε detective να το βρεις. Άντε γεια. Πώς τώρα κατάλαβες γιατί κράζουν, γιατί άλλοι τα λένε με μούρι και άλλοι κρύβονται σαν πατσαβούρες. Πώς τους γάμισες έτσι, μου τα γάμισες όλα. Τα σκαμπό μου και τα αρχίδια μου. Μαλάκα. Έχει κάποιο δίκαιο ο Χαντροπονίξ αυτό. Σώσει κρύβονται. Να βγαίνεστε και να τα λέτε με τα πρόσωπά σας. Όχι από πίσω. Θα του φτιάξω ένα λογαριασμό στην τράπεζα του Βάρδου. Αυτό πάνω να κάνω με τον λογιστή και σε κάποια φάση θα το δείξω. Θα το δείξω όλο το bank με το όνομά του, τα πάντα που είναι δικός του και την κάρτα να την έχει αυτός και από εκεί και πέρα όποιος θέλει θα κάνει τα δικά του με τον Βάρδο. Παραμύθα δεν είναι Θανάση Τσιαντάκη. Επειδή δεν θέλω να το δείξω, με μπριζώνεις. Αρκάση Χορ.
πάρα πάρα πολύ σωστή παλιά παροιμία, αρχαία. Ουδής αχαριστότερος εκ του ευεργεντηθέντος. Δεν πειράζει όμως. Υπάρχει κι άλλη μια που λέει κάνε το καλό και ρίχνω το ιστό γυαλό. Με το Χαγιάτε δεν έχω καμία κοντρά. Καμία κοντρά απολύτως. Ρε φίλε, δεν μπορεί να δουλέψει ο Βάρδος. Δεν μπορεί να δουλέψει ο Βάρδος. Ο Βάρδος είναι για να παίρνει το επίδομά του. Και αυτό θέλουμε να το κάνουμε. Θα βάζει και Μπέτη λεφτά, λέει. Δεν ξέρω, είναι και το Κατερινάκι. Ο Βάρδος πρέπει να τραγουδήσει το υπάρχω μπροστά στη Υγειονομική Επιτροπή, λέει. Το επίδομα αναπηρίας είναι σίγουρο. Έχει οριμάσει λίγο Χαγιάτε, πιο παλιά ήταν για μάπες. Δεν τον ξέρω πιο παλιά, για να σου πω. Σίγουρα, στα τελευταία, εγώ έτσι πως τον έχω παρακολουθήσει, μου φαίνεται να έχει βάλει λίγο πιο πολύ μυαλό, από ότι πιο παλιότερα ήταν λίγο πιο υπερόπτης. Τώρα έχει λίγο προσγειωθεί στην πραγματικότητα. Όχι, δεν θα βάλω ηχητικό. Δεν θα βάλω ηχητικό Μπέτη Βάρδο. Μπέτη Κατερινάκη. Αν έχουν φάει λεφτά στο όνομα του Βάρδο από εκεί και donate και λεφτά με τη Σέσουλα. Αυτά που του κάνανε είναι μία σταγόνα στον ωκεανό από ό,τι θα μπορούσαν να του είχαν κάνει με βάση τα λεφτά που έχουν πάρει στο όνομά του. Το ξέρετε αυτό. Αυτό, άκου φίλε, έλεγα για το επίδομα αυτιστικού στο όνομα του Βάρδου από το τραβέλι που παντρεύτηκε. Μαγκές, εμένα αυτή η γυναίκα που μένει εκεί, η ονονόματη Κυράννα, εντάξει, μου είπε ότι αυτό το τραβέλι του έχει βγάλει επίδομα και του το παίρνει αυτή. Και τι μου λέει, και τι μου είπε, πιάσε μου λέει και βρες τι του έχουν κάνει. Και αυτό το τραβέλι τι γίνεται. Μόλις εγώ ενδιαφέρθηκα γι' αυτό να μάθω τι έχει γίνει με το παιδί και έβαλα λογιστή και ρώτησα το Βάρδο το αφημί του, με παίρνει τηλέφωνο το τραβέλι και αρχίζει και μου τσαμπουκαλεύεται. Και μου λέει να σου πω, κοίτα μου λέει μαλάκα, ποιος εσύ μου λέει που ζητάς, τι τα θες μου λέει αυτά. Της λέω γιατί κάνεις έτσι, λέω, έχεις κάνει κάτι πονηρό. Ρε ποιος είσαι εσύ μου λέει ρε, θα σε πάω στην αστυνομία μου λέει. Που ρωτάς μου λέει για τον Βάρδο. Της λέω άκου. Εγώ είμαι αυτός που ψάχνω για το τι έχει γίνει με τον Βάρδο και αν της λέω πιστοποιήσω ότι εσύ έπαιρνες επίδομα στο όνομά του, σε έχω πάει, της λέω, κάτι, άσε που θα έρθω από εγώ από εκεί και θα σου βγάλω την περούκα που φοράς, αλλά εκτός από αυτό θα σε δώσω και στην αστυνομία ότι εισέπρατες παράνομα επιδόματα στο όνομα ενός αμαία και να δεις τι θα σου κάνουνε. Θα παρακαλάς εγώ να σε πλάκω να δύο μερόνυχτα παρά αυτό που θα σου κάνουν οι τσοσμπά. Ρε Παναθηναϊκός, μη με αναγκάζεις να σε μπαναρώ. Χαλάρωσε λίγο με τα σχόλια, μη γίνεσαι μαλακάς. Σκάνε καταγγελίες για βιασμούς, γι' αυτό έχει μαζευτεί. Δεν θεωρώ ότι είναι αυτό, αλλά δεν θέλω και να πω για ποιο λόγο έχει μαζευτεί. Εσύ δηλαδή δεν βγάζεις χρήμα, η Νίνα. Νίνα, κάτι βγάζουμε κι εμείς, κάτι ψίχουλα βγάζουμε, αλλά σίγουρα αυτά τα ψίχουλα που βγάζουμε για αυτά που έχουμε χαλάσει για να στρώσουμε όλο το κανάλι, τα μηχανήματα που πήραμε και την ψυχική οδύνη που τρώμε είναι ένα τίποτα. Δηλαδή αυτό που κάνω εγώ είναι χαβαλές.
αυτό που κάνει ο Χαγιάτα είναι δουλειά. Καταλαβές. Έχει αυτή τη... Και εμείς, εγώ στο Βάρδο, του, τα donate τα έκανα πριν τα stream. Οπότε άντε γεια. Εντάξει. Τι μαλάκας είναι αυτός ο Παναθηναϊκός. Πρέπει να με αναγκάσει τώρα να πάρω το κινητό, να ασχοληθώ τώρα ένα λεπτάκι για σένα, να σε μπλοκάρω. Πόσο μαλάκας πρέπει να είσαι, ρε Μπούστη. Γιατί το κάνετε αυτό, μπορώ να μου πείτε γιατί. Γιατί τα κάνετε αυτός, γιατί τα κάνετε αυτά. Να σου πω πώς προέκυψε το ντου. Όχι, δεν θα σου πω. Λευτέρη, δεν ξέρω ρε παιδιά πώς θα βγάζει. Τι είμαι ο λογιστής του. Προσπάθειες κάνουμε για το τραστ το ποιοτικό. Εμένα είναι η ζωή μου αυτό, να ξέρετε. Μακάρι να είχα όλη αυτή την απαρτία, τους έφερα εδώ σπίτι μου κάθε μέρα. Ψωμί, κελιά και όλοι εδώ σπίτι μου. Νίνα, λες μαλακίες. Και άμα το συνεχίσεις θα φας blog, γιατί δεν ισχύουν αυτά που λες. Και επειδή κάνω διάλογο τώρα με τον κόσμο, δεν θέλω να προσπερνάω σχόλια για να νομίζετε ότι αποφεύγω. Εγώ θέλω να τα απαντήσω όλα, αλλά αυτά που γράφεις, Νίνα, είναι καθαρές μαλακίες. Εντάξει. Ένα παλιό μου νοήσε και τίποτα άλλο. Άντε για μισό από εδώ πέρα, Νίνα. Άποψη όταν ο Τζανέτος έπιασε μπάρδο και άρχισε να ταχώνει για εσάς που σκάσατε σε αρχηγό και για εσένα δεν έσπασε μύτη. Ο Βάρδος αφού πηγαίνει από εκεί πέρα, αλλά θα κάνει από εδώ και πέρα να τα επομένει όλα. Τώρα από εκεί και πέρα, εγώ δεν λέω πολλά. Όταν με ενοχλήσουν κάποιοι άνθρωποι και θεωρώ ότι είναι, με ενοχλήσαν στο απροχώρητο και με προσβάλανε, δεν λέω πολλά, ούτε θα σε γαμίσω, ούτε θα σε κάνω, ούτε έρχομαι από εκεί, ούτε τίποτα. Θα με δουν μπροστά τους άξαφνα και θα... Εκεί θα δούμε τι θα γίνει. Τι λέει? Πάντα πάντα στην εικόνα του καναλιού και θα σου βγάλει επιλογές στην τελευταία. Επέλεξε κάτω μπαν. Όχι, το είδα πως θα τον κάνω, εντάξει. Λοιπόν, τι λέει? Το YouTube δεν δίνει φράγκο από μόνο του Λευτέρη, προσπαθήσει να βρει κανένα χορηγό. Δεν το κάνουμε ρε φίλε για τα... άκου αδερφέ, δεν το κάνω δηλαδή. Τα λεφτά, ό,τι μιλάμε μαλακές, ό,τι καλοπροαίρετο είναι, ας έρθει και να στηρίξουμε, να κάνουμε να δείξουμε, να παραγγέλνουμε εδώ, να κάνουμε να δείξουμε. Δεν το κάνω μόνο για τα λεφτά. Δεν το κάνω για τα λεφτά. Δηλαδή και εγώ μία να μην μου πείτε, θα ανοίγω stream μία στο τόσο. Θα ανοίγω stream. Ειδικά με Βάρδο και Μάνθο. Η Μπέτη έκανε τον Βάρδο ρε Μπέτη. Δεν βάζω Μπέτη ρε. Σατανάδες.
Να λέμε την αλήθεια. Ένας βάρδος σας έκανα νοκάτο. Θα σε έχω για έξυπνο. Αφού με έχεις για έξυπνο, δεν πρέπει να κάνεις αυτή την ερώτηση. Εντάξει. Να κάνω live με φρουτάκια, όπως ο χταμπόδιας. Μπέτι. Που είναι όλοι 3,5 ώρα, που λες να είναι ρε φίλε. Στο ταμτούμ για μαϊμούδες. Αντρεούλης, ωραίος. Νικόλαος ζήτα αρές, ναι, έχει αλλάξει απόψη μου. Κατά πολύ. Ναι, αύριο θα κάνω stream με βάρδο, μάγκες. Crazy boy, άντε φάει μια πάστα, ρε. Όχι, δεν μένει με βελιτρά ο βάρδος. Γεια σου φίλε Φουντούλη. Όλοι ζητάνε στα μάτια τα βίντεο με Μπέτι. Μου φαίνεται θέλουν να δούνε Γκρόβερ. Θέλουν να δούνε τον μπάτο του Σαμαρουλόφιλο. Χαρμανιάσατε, ε, βάρδο, ε, θέλετε βάρδο, αύριο θα σας δώσω βάρδο. Crazy boy, ρωτάς μαλακίες, γι' αυτό δεν σου απαντάω. Χαλβά. Λευτέρη, φέρε μας τον Mr. Μπούτια και Αντρεούλη να φτάσει στα 10 κάπα. Αν μπορούσα θα το είχα κάνει. Δεν είναι στο χέρι μου. Μη σταματάνε τα donate, όχι δεν πουλιά μια το χρήμα. Για κανένα donate δεν θα βάζα μπέτη. Ο Μπούτιας είναι άσχημα, ναι. Νομίζω δεν έχει πεθάνει, αλλά ότι είναι άσχημα είναι, είναι γέρος πολύ. Μπέτι. Λέω, ποιος είναι αυτός ο Λαρισαίος είναι. Ο Λαρισαίος έχει κολλήσει με την Μπέτι. Μιτσάρα που είσαι ρε. Άμα φέρω τσόλο τελείωσε. Άμα φέρω τσόλο. Το έχω σκεφτεί να ξέρεις, δεν γίνεται όμως. Το σάκι του Πειραιά. Δάσκαλος, ε, τι φωνάρα ήταν αυτή που είχε ο δάσκαλος. Crazy boy, συνεχίζει τις μαλακίες. Πάντα, όχι, δεν έχω αλωθεί. Τεσλά, δεν έχω αλωθεί. Άμα έρθει εδώ πέρα και βάλει βίντεο με Μπέτι ο Μάνθος, εγώ θα την πληρώσω. Το stream θα την πληρώσει. Δεν θα την πληρώσει ο Μάνθος. Ο Μάνθος στα αρχιδιά του. Με τα επιδόματα του βάρτου του τα βουτάνε. Δεν έχω κάνει κάτι ακόμα, θα κάνω. Το έχω πει.
Μπέτι. Φέρε και Τζούλια με Βάρδος. Με Τζούλια είχα παθές στο παρελθόν. Θέλετε να ακούσετε ηχητικό Τζούλια στο κινητό μου? Θέλετε να ακούσετε ηχητικό Τζούλια που κλείνουμε ραντεβού? Οι παλιοί, ακούστε λίγο, οι παλιοί οι οποίοι ήταν αστέρια έχουν εξοφλήσει και δεν γυρνάει πίσω αυτό. Να ξέρετε. Φρέσκα φρούτα. Το φρέσκο φρούτο είναι Βάρδος. Ο Φρύβος δίνει κοντέτ με τις μαλακίες που κάνει, αλλά είναι μαλακιστήρι, δεν είναι για συζήτηση. Είναι για φάπες. Γεράσανε, όπως το είπε ο Χαντροπόνικ, γεράσανε. Φρέσκα φρούτα, θέλουμε φρουτοπία. Ένας καλός, για όσους είναι από τις... από τη Νίκαια, ξέρω εγώ, από τη Σπάθας, ένας καλός ήταν ο Ψαράκιας να έρθει εδώ, αλλά έχει εξαφανιστεί κι αυτός. Με ό,τι μπορούμε παλεύουμε, με το τίποτα. Πρέπει να φτιάξω λίγο το χώρο γιατί είναι σαν να έχουν μπει ρακινοί. Δεν κάνω τίποτα άλλο ρε αδερφέ. Πλένω πιάτα και φτιάχνω χώρο. Αυτή είναι η δουλειά μου. Βάρδος με εθνικό, στάρμα και λιό, σίγουρα. Ο εθνικός δεν έρχεται με Βάρδο. Να φέρω Βάρδο Πετρέλαιο για σπάρινγκ. Θα τον φέρω. Μια γούνα στο Μεσσία, ε. Νέο αίμα. Εγώ φιλοδοξώ να μείνει ο Γεράσιμος, παιδιά. Φιλοδοξώ να μείνει στο στρίμα ο Γεράσιμος. Πότε θα γίνει, δεν ξέρω με το Χαγιάτε. Έχω μιλήσει μόνο για να γίνει καινούριο meetup. Με Βάρδο και με όλους. Ίσως μπορεί... αν τα βρούμε κάπου ενδιάμεσα, όπως το είπε και αυτός, κάποτε, κάπως κάποτε να γίνει αυτό το event. Το προηγούμενο που διοργάνωσα στην Τρούμπα γάμισε πάντως. Για Τρούμπα και για πρώτο και για lockdown και για αρχιδιά, πήγε τρένο. Το ψαράκια. Γεράσιμος, καλός είναι. Ωραίος είναι, μόνο που μιλάει. Μάνθος πρέπει να είναι, αλλά ο Μάνθος δουλεύει ρε παιδιά, δεν γίνεται. Οικογένεια έχει δουλεύει, δεν μπορεί να έρχεται από τον θέλω εγώ. Λίγο ακόμα θα συνεχίσω και να το κλείσω. 10 λεπτάκια. Λοιπόν, για να δούμε γραμμές, να βάλω γραμμές. Σας βάλω λίγο ακόμα γραμμές. Ναι, για ένα μήνα δεν έχουμε μια χαρά τα πάμε. Για τον ένα μήνα που είμαστε, εννοείται θα πάμε μια χαρά. Πάρτε τηλέφωνο.
Πάρτε τηλέφωνο για να μην πείτε μαλακία. Βάρδος με Μάνθο. Αλλά αν κάνεις μια νέα κόντρα Βάρδος με δάσκαλο, ο Βάρδος να βρίζει και ο δάσκαλος να παντέσει σε δικό του στυλ. Εγώ δεν θα σου πω κάτι. Ο Βάρδος με δάσκαλο είναι δύσκολο να γίνει κόντρα, αλλά Μάρθος με δάσκαλο θα γίνει. Γιατί ο Μάρθος δεν... έχουν γίνει στο Instagram πολλές κόντρες. Ο Μάρθος δίνει περισσότερο κόντρα από όλους και από τη μεριά του αρχηγού. Συμφωνώ, Κορομιλά. Καλό βράδυ. Δημήτρη, μη λες βλακίες, Μεντελέγεφ. Μη λες βλακίες τώρα. Σε έχω για καλό προφίλ εσένα. Μη ρωτάς καραγκιουζιές. Τι είναι, τελειώσαν τα τηλέφωνα. Πώς το πάθατε ρε σατανάδες και δεν παίρνετε. Μήπως έκλεισε αυτό. Φαίνεται περίεργο. Μπέτι. Σχήμα. Ναι. Ναι. Παρέα, Νικός. Ρε κουτάμ, άρεσε. Γιατί έχει κολλήσει με το ρεκ. Καλός είναι ο ρε διακοντέτ. Καλός είναι. Δεν είναι βάρδος. Με τίποτα. Δεν υπάρχει βάρδος. Αλλά είναι καλός. Για εκεί μέσα αυτή τη στιγμή είναι ο καλύτερος. Κανένας δεν δίνει κοντέτ. Κανένας. Ωραίο Crazy Boy, βλέπω δεν βαριέσαι ποτέ να τρως τα μπαναρίσματα. Λοιπόν, τι θέλω να πω. Θα ήταν πολύ ωραίο σίγουρα αν γινόταν ένα επικό live stream με όλα τα φιντάνια του αρχηγού και εγώ με Μάνθο, Βάρδο και δάσκαλο και Γεράσιμο. Πιστεύω ο Μάνθος θα τους κατατρόπω ότι σε χρόνο ρεκόρ θα παίζαν όλοι μπουκέτα. Σε χρόνο ρεκόρ. Όλοι αναμεταξύ τους, σε ένα μπάχαλο. Όπως είναι του Fatboy Slim το Push the Tempo. Το έχετε δει το Push the Tempo, τι γίνεται. Στη λαϊκή. Εννοείται, Δημήτρη, ότι το έχει καταλάβει. Δεν είναι χαζός. Εννοείται ότι το έχει καταλάβει. Ξέρει.
Μπέτι. Μου το κόλλησε ο Αλυσαίος. Μεγάλη σιγανό παπαδιά λέει. Βλέπω το τηλέφωνο δεν χτυπάει. Τι πάθατε ρε σατανάδες. Αν μπορώ να φέρω τη μελαμψή που ήταν στον γκάζι εκεί που χόρευε ο Βάρδος. Είχα το βιντεάκι στο Insta μου. Δεν θυμάμαι ποιο έλεγε ρε Στίβ. Λοιπόν, ένα τελευταίο τηλέφωνο, τελειώνεται, ρίχτε το. Ένα τελευταίο τηλέφωνο. Cooking stream με τον πιπεράκο, να φέρω πιπεράκο. Ναι, θα μαγειρέψουμε εμείς, θα κάνουμε μπουρδέλο μια κουζίνα για να μας κριτικάρει ο Βάρτος στο φαΐ. Άσε μας ρε φίλε. Και δεν φέρω να το μάθω να του δώσει δύο κουβάδες, να τελειώνουμε. Stream σε μπουρδέλα. Μάγκες, αύριο του τάξα του Βάρτου μπουρδέλο. Θα τον επάω να γαριφαλώσει. Και εννοείται θα τον βγάλω βίντεο. Το άνοιξα την άλλη φορά την πόρτα καθώς γδυνότανε. Και μου λέει, μάνατζερ απολύεσαι, μάνατζερ απολύεσαι, μου λέει. Το μπούστι. Τους, πού να τον βρω τον τους να τον αφέρω. Δεν έρχονται παιδιά, δεν έρχονται έτσι εύκολα, δεν μπαίνε σε live. Πολύ... Α, δεν ξέρετε τι του κάναμε χθες. Να σχολιάζει πολιτική επικαιρότητα. Λοιπόν, χθες του Βάρδου του βάλαμε το Μητσοτάκι που έβγαζε λόγο. Για να δω, το έχω το βιντεάκι. Θα σας δείξω το βιντεάκι τώρα στο κλείσιμο έτσι να γουστάρετε. Έλεγε ο Μητσοτάκης και έλεγε και ο Βάρδος. Για να δω. Μέχρι και εσύ, επανέλαβε. Μετάλλαξε ο μικροδόμος. Σαρώνει πια ολόκληρο τον πλανήτη. Έχει πολύ υψηλή μετρητικότητα. Όμως φαίνεται και να αποκαλεί χαμηλότερη νοσηλότητα. Κάνει το Μητσοτάκι, κάνει. Όλα τα κράτη. Σοβαρός, ναι, σοβαρός. Σοβαρός, όπως ο Μητσοτάκης. Με δεκάδες χιλιάδες κρούσματα, αλλά και λιγότερες νοσηλίες. Ενώ ειδικά στη δική μας χώρα, ζούμε τη μετάβαση από τη μετάλλαξη Δέλτα στην Όμικρον. Ρε πού στη ίδια είναι ρε μαλάκα. Μαλάκα ίδια είναι. Μαλάκα ίδια είναι. Μαλάκα. Ο μπαμπάς σου είναι μαλάκα. Μαλάκα ίδια. Μαλάκα ίδια είναι. Με τι αφοσίωση, κοιτάει τον μπαμπά του μαλάκα. Ίδιοι είστε μαλάκα. Ούτε σαβιό σταγόνες βροχής. Είναι και πουλιτάρια για τα δύο, ε, είναι πουλιτάρια. Γι' αυτό έμεινε στον μπαμπά του, είναι πουλιτάρια ο μπαμπάς του. Για πες, πες και κοίτα πες τα λόγια. Όχι εκεί, εκεί και πες τα λόγια. Όμως όσο σίγουρος είμαι πως τα προηγούμενα βήματα μας δεν ήταν αυτονόητα, άλλο τόσο πιστεύω ότι τα επόμενα θα μας βγάλουν. Μιας και στο κολλητό μου έκανα για αυτό που κάνει τώρα. Και ένα μπορώ και την κυβέρνηση και εγώ προσωπικά θα είμαστε εδώ, στο πλευρό του κάθε ένα μαλάκα να το γάμαμε με ένα νύχτα. Διορθώνοντας τα λάθη μας, ακούγοντας τις φωνές σας. Μαλάκα δεν θα κάνουμε τις DNA. Ήταντας λύσεις, όποτε και εγώ μιλήσω. Στη διάρκεια του 2021. Πέσω, κοίτα ρε μαλάκα και πέσω. Κοίτα πέσω. Μην έλεγα τίποτα. Και σε αυτές όμως.
απαντήσαμε για σας είναι της αποφασιστικότητας. Καλέ. Όταν ο κύριε Μαλάκα πρόεδρος με γονείς. Πού είναι ο κύριε Μαλάκα μας συμφωνεί. Για γονείς από αυτό έχει πει. Έκανα και ότι έχει τύπος με εγώ. Τα χείλη σας είναι ίδια μα. Ε, το μπούστι ρε μαλάκα. Λες και τους βγάλανε από κάνα καλούπι ήταν και οι δύο. Εγώ πιστεύω άμα ο Βάρδος πάει στο Μέγαρο Μαξίμου θα ανοίγουν οι πόρτες έτσι. Εννοείται ούτε ταυτότητες ή τίποτα. Καλησπέρα πρωθυπουργέ μας. Τι να κάνει ο Πετράς να πληρώνεται. Το μπούστι. Το τζοτάκι μη. Λοιπόν, δεν παίρνετε και τηλέφωνα. Τελείωσε το ενδιαφέρον για το stream. Έτοιμος να κλείσω είμαι. Με μια ευχάριστη μητσοτακική νότα που σας έδωσα. Εύχομαι σε όλους καλή καραντίνα τις εορταστικές μέρες. Με αγάπη ο Πρωθυπουργός σας. Λοιπόν, και μια αποκαλυπτική φωτογραφία δασκάλου που ανέβασα στο Instagram σαν story. Κοιτάξτε Greek lover ο δασκαλός. Greek lover με τρίχα για pullover. Ένας και μοναδικός δάσκαλος. Να μανέ, να μανέ. Απίστευτο να μανέ. Πάμε να μανέ, να μανέ. Να μανέ ρε πουστή. Να μανέ, να μανέ. Φτάσαμε στο τέλος του stream. Γεια σου Μιτσάρα Μελά. Γεια σας παιδιά. Σας έδωσα και μια ευχάριστη νότα. Λοιπόν, κλείνουμε. Σας καληνυχτώ. Ήρθε η ώρα να την πέσω στο επανειδήν και να είστε όλοι καλά. Αύριο με Μεσσία μαζί θα σας δώσουμε ό,τι έχουμε. Φιλοδοξώ να είναι και γερά.